Είναι γνωστό ότι σε όποιο μέρος της γης κι αν βρεθεί κανείς, θα συναντήσει έναν ή περισσότερους Έλληνες. Και έτσι σε κάθε σημείο της γης μπορείς να ακούσεις ελληνικά ονόματα και να συναντήσεις κάποιο Μίτσο, Κώστα, Γιάννη, Τάσο, που θα σου σφίξει το χέρι με λαχτάρα μεγάλη και θα σου μιλήσει με νοσταλγία για την πατρίδα. Μπορεί και να δακρύσει μάλιστα καθώς θα σου λέει για τη γειτονιά του, το χωριό του και τους δικούς του που άφησε πίσω. Έτσι οι αισθηματίες είναι όλοι οι ξενιθεμένοι και είναι πολλές χιλιάδες. Και ο καθένας τους έχει και από μια ιστορία. Εμείς διαλέξαμε έναν στην τύχη. Είναι ο Περικλής Αλταπίδας, γέννημα και θρέμα Πλακιώτης. Άσε με ρε Περικλή, δεν θέλω να με κουρέψεις, θα χαλάσουμε τις καρδιές μας. Τι έπανες πάλι βρε, τι να πει τι έπαθα. 100 φορές σου έχω πει να μην μου τα παίρνεις ψηλά, εσύ το χαμάς. Σε στραβώς και κοίτα τα μούτρα στον καθρέφτη ρε. Είναι ψηλά αυτό το μαλλί είναι ψηλά. Σιγά βρε παιδιά, πώς κάνετε έτσι. Τι να μην κάνω έτσι, κεφάλι είναι αυτό που μου φτιάξε. Η τσότρα. Τέτοιο κεφάλι τι να του κάνει. Αλλά δεν φταίει αυτός, φταίω εγώ που ρημάνω πάνω κώδικα στην καρέκλα. Έξω Γιάννη, έξω από το μαγαζί μου γιατί αφού πώς κάνεις έτσι μωρέ Περικλή. Ό,τι θέλω να κάνω ρε, ό,τι θέλω να κάνω. Μαγαζί μου είναι εδώ μέσα, θα πάω στον καθρέφτη και θα στον εφορέσω κολάρο. Είμαι τρελός εγώ, ακούω τι σου λέω, είμαι τρελός εγώ. Το ξέρω ότι είσαι τρελός ρε, το ξέρω. Αλλά άμα με ξαναδεί και ξαναπατήσω στο μαγαζί, σφύρα μου ρε, άσε με κάτω. Σιγά, σιγά, σιγά. Μη μου το λες έτσι απότομα και θα με πιάσουνε τα κλάματα. Καλύτερα βρε, καλύτερα βρε να ησυχάσω που την βοηθώ και πάνω σου. Μια φορά στους 4 μήνες έρχεσαι για κούρεμα και μας βγάζεις την πίστη ανάποδα. Αχάσου από τα ρε! Μη φωνάζεις Περικλή, φωνάζεις, πελάτης είναι και ο πελάτης έχει πάντα δίκιο, δεν το ξέρεις. Θα βγάλουμε όνομα στη γειτονιά ότι είμαστε αναποδιασμένοι άνθρωποι και δεν θα έρχεται κανείς. Σκάσε κι εσύ! Περικλή, σύνελθε! Έχει δίκιο ξαδερφός. Άφησε με ήσυχο κι εσύ! Το σωστό πρέπει να λέγεται. Είσαι νευρικός με τους πελάτες. Αλλά κατά βάθος είσαι καλό παιδί. Δεν μπορώ κύριε, τα ανάποδα μου έρχεται το αίμα στο κεφάλι. Μόνο ο Αναστάσης κάνει αυτή τη δουλειά. Ξέρει αυτός από μαλαγανιές. Πετάει, ο γάδαρος πετάει. Όχι κύριε, Αναξαγόρα μου δεν πετάει ο γάιδαρος, πώς να το κάνουμε. Ο καλός Θεούλης τον έφτιασε στο γάιδαρο να περπατάει με τα 4. Αυτά θέλει ο πελάτης. Και εγώ τον πελάτη που θέλει το γάιδαρο να πετάει, δεν τον θέλω στο μαγαζί μου. Τέφι μου και καουμπόιλίτη μου είναι. Καλά, όπως τρώει καθένας έτσι ας κοιμηθεί. Άντε, γεια σας, γεια. Αδειό σας κύριε Αναξαγόρα μας, χαίρετε κύριε Αναξαγόρα μας, αδειό σας κύριε Αναξαγόρα μας. Σιγά, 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 θα σου κοπεί η μέση. Έτσι που το πας Περικλή μου, σε λίγο δεν θα πατάει η ψυχή στο μαγαζί. Θα κουρεύω εγώ εσένα και εσύ εμένα. Βάλε μυαλό μωρέ. Εγώ έχω μυαλό, μένα μου περισσεύει, μου θες να σου δανείσω και εσένα λιγάκι. Εσύ εμένα, έλα, άσες κρυάδες. Να σου πω κάτι, θα φύγω. Δεν είναι νωρίς για να κλείσουμε το μαγαζί, κάτσε ακόμα. Βρε, δεν κατάλαβες, όχι να κάτσω εδώ βρε. Θα φύγω μακριά. Πάει, τα αποφάσισα. Θα φύγω. Δεν με χωράει ο τόπος άλλο εμέναν εδώ. Γεια σας. Καλημέρα, Ελένιτσα. Γεια σου, Ελενίτσα. Περικλή μου, Ναι, βουλάκι. θέλεις να βγούμε έξω να τσιμπήσουμε κάτι και να τα πούμε. Δεν μπορώ να φάω. Δεν μου κατεβαίνει τίποτα κάτω. Γιατί Περικλή μου? Άσε με τώρα. Θα σου εξηγήσω άλλη φορά. Γιατί άλλη φορά, γιατί δεν μου λες τώρα? Ο Περικλής σου αποφάσισε να φύγει, λέει, για τα ξένα. Τι έκανε λέει? Θα φύγει για τα ξένα. Αλήθεια, Περικλή μου. Ναι, Ελένιτσα μου, μαζί μου θα πεις το ψωμί ψωμάκι. Μα στη δουλειά τσακώνομαι, νευριάζω. Δεν τα βλέπω καλά με τη δουλειά και φοβάμαι ότι... Άφησε με, Ελένιτσα. Μα τι έπαθες, Περικλή μου? Εμείς λέγαμε να παντρευτούμε τα Χριστούγεννα. Κάναμε τόσα όνειρα. Ναι, μόνο τα όνειρα θα μας μένανε. Έτσι που πάω εγώ και με τα νεύρα που έχω, δεν βλέπω να παντρευόμαστε ούτε σε μια δεκαετία. Γι' αυτό λοιπόν αποφάσισα να πάρω τα μάτια μου και να φύγω, Ελενίτσα. Μακάρι να είχα την τύχη σου. Θα γλίτωνα από τη γλωσσοκοπάνα τη γυναίκα μου. Μην το λες αυτό, η γυναίκα σου είναι μια χαρά άνθρωπος. Σου ένα κομμάτι μάλαμα. Εμένα μου λες. Αλήθεια, Περικλή μου, θα φύγεις? Κι εγώ τι θα γίνω? Εσύ τι θα γίνεις? Εσύ θα βρεις άλλον. Εσύ με την ομορφιά σου και τις ματάρες σου τις απίθανες, Ελενίτσα μου. Ναι, εγώ όμως εσένα διάλεξα. Αν ήθελα άλλον θα τον είχα βρει. Να, ο τηλέμαχος με γυροφέρνει από καιρό τώρα. Ωραία. Πάρε τον τηλέμαχο που είναι καλό παιδί. Μια χαρά παιδί είναι. Και κουβαλητής. Ναι, προφαντός κουβαλητής. Καταφωνεί. Μπορείτε να με ξηρίσετε παρακαλώ. Έχω μια κηδεία στις 3:30 και... Δεν πουλάμε κύριε, πεθαμενατζή, κλείσαμε. Η ώρα κοντεύει 2:30. Μα σας είπα, έχω μια κηδεία στις 3:30 και... Κλείσε επιτέλους το χρώμο στο μάσου και δίνω, τι είμαι τρελός εγώ, ακούς. Θα πάω εδώ στη γωνία στο Θανάση και θα κάνω τη δουλειά μου. Άξεστε. Τι κάνετε, δεσποινής Ελενίτσα? Καλά κύριε τηλέμαχε, εσύ. Φύγε από εδώ, ρε. Φύγε από εδώ, φύγε από εδώ, ρε. Καλά κύριε τηλέμαχε, εσύ.
Πώς δεν μου σκάσε ο κύριος τηλέμαχος. Τώρα εσύ δεν έλεγες να το πάρει γιατί είναι νοικοκυρής και κουβαλητής. Γιατί σου κακοφαίνεται. Εσύ να κάνεις κουμάντες στη γυναίκα σου. Δεν θα στεριάσει καθόλου για σύζυγος αυτός ο χωροκιάτορος, δεν είναι, Ελενίτσα μου. Μόνο κοντά μου θα βρείτε την αληθινή ευτυχία. Την αιώνια γαλήνη. Κρίσε φταίει το βρωμό στο μάσκο, βρε κοράκι. Και τι να του βρε. Είμαι τρελός εγώ, βρε. Είμαι τρελός εγώ. Λοιπόν, εσύ είσαι ένας χοντροκέφαλος, ένας αχάριστος. Λυπάμαι που σου έδωσα την αγάπη μου. Παλιοβαρβέρι. Παλιοκουρέα. Τι της έκανες μωρέ τρελέ. Θα της περάσει. Δεν την αγαπάς. Δεν την αγαπάω. Τη λατρεύω. Αλλά τι να κάνω. Μαζί μου θα την έτρεχε η μισέρια. Γι' αυτό της μίλησα έτσι, να με συγχαθεί. Καλύτερα έτσι, θα της έρθει πιο εύκολα. Αυτά είναι δικαιολογίες. Μα την αγαπάω. Αλλά τι να κάνω. Τι να κάνω, και εμένα δεν με χωράει ο τόπος εδώ. Θα σηκωθώ να φύγω. Θα φύγω, θα πάω στα ξένα. Και με τα νεύρα που έχω θα πάω να παλέψω με τα άγρια θηρία. Δηλαδή το έχεις αποφασίσει να γίνεις άγριος, Ναι, τα χαρτιά μου είναι έτοιμα. Αύριο μεθαύριο φεύγω. Πότε θα γυρίσεις? Όταν γίνω πλούσιος. Για σένα το κάνω αυτό, Ελενίτσα. Θα μου γράφεις. Κάθε μέρα. Να προσέχεις τα θηρία, Εγώ θα προσέχω τα θηρία, αλλά να προσέχεις και εσύ τον εαυτό σου, Ελενίτσα. Γιατί εδώ στην Αθήνα έχει περισσότερα θηρία από την Αφρική ολόκληρη. Και όταν γυρίσω, θέλω να σε βρω λουλούδι αμύριστο, όπως αφήνω, Ελενίτσα. Θα με βρεις, Περικλή μου, θα με βρεις. Εγώ είμαι από τις γυναίκες που αγαπάνε μια φορά μονάχα στη ζωή τους. Ελενίτσα. Ελενίτσα. Θα μου γράφεις, Κάθε μέρα, Ελενίτσα μου, κάθε μέρα θα σου γράφω. Θα με περιμένεις, Σε περιμένω. Θα σου γράφω όλα τα νέα από την Αφρική. Πόσους κροκόδιλους σκότωσα, πόσα λιοντάρια σκότωσα. Και ένα παλτό από δέρμα. Από δέρμα, Ελενίτσα, θα το έχω σκοτώσει εγώ αυτό το τυρίο, έτσι, Ελενίτσα. Την τρύπα όμως θα την εράψουμε καλά, για να μην φαίνεται και να μην κρυώνει το χειμώνα. Έτσι, Ελενίτσα μου. Το είπε και το έκανε ο Περικλής. Μαύρη πέτρα έκανε του και χάθηκε. Η Ελενίτσα του ήξερε που βρισκότανε. Στην αρχή αλληλογραφούσανε συχνά. Έτσι περάσανε λοιπόν κάπου 10 χρόνια. Και μια μέρα... Μουσταφά! Μουσταφά! Ορίστε, Μουσταφά!
Εδώ είμαι, Αφέντη. Κλάψε με, Μουσταφά μου, κλάψε με. Τον χάνεις τον Αφέντη σου, Μουσταφά μου. Μαύρη μαυρίλα, άκουσε μωρέ. Μαύρη στα καλιακούδα μωρέ. Στον άδει μέσα βασμένος είμαι μωρέ. Όλα μαύρα τα βλέπω γύρω μου. Δεν είναι μαύρα, Αφέντη. Είναι το φίλι μας και το κύριο μάγο. Ήρθα να δουν εσένα. Αμέσως πέμπτε. Λέω κι εγώ. Πώς πλάκωσε τόση φρίγα μας εκείνη. Πες τις πουρίες. Πες να φύγουν από εδώ μέσα. Να πάρεις το λόγο από εδώ. Πες να φύγουν από εδώ. Χάλασα. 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 Όχι, πετάει το Αφέντη. Είσαι δυνατό κυνηγό εσύ. Όλο το θηρίο τρέμει εσένα εδώ. Όχι, πεθάνει. Ψήνεται το κεφάλι μου. Δεν μου λες, Μουσταφά μου. Θα με κλάψεις καθόλου όταν θα πεθάνω. Όχι, πεθάνεις, Αφέντη. Σε καλό, Αφέντη, εσύ. Δεν παίρνει. Δεν φωνάζει. Πληρώνει ένσημα οίκα. Πάψε, Μουσταφά μου, και πάρ' το πια απόφαση πως με χάνεις. Βράζει το κεφάλι μου, μωρέ. Ψήνεται, μωρέ, ψήνεται. Θα είναι το φωτιά. Ποια φωτιά? Ποιο ζώον το έβαλε αυτό εδώ, Το κύριο μάγος να φύγει, λέει, το αρρώστια. Γι' αυτό κότεψε να ψηθώ, μωρέ. Πάρ' από εδώ πέρα, το ανάθεμάτανε για μάγο. Νύχτα του δίνανε το δίπλωμα, μωρέ. Όχι, όχι, πετάξει. Όχι, πετάξει από εδώ. Θυμώσει, κύριο μάγος. 10 μέρες έχει δίπλα σου. Πολύ σ' αγαπάει. 10 μέρες. Είχες κλειστά μάτια σου κι όλο μιλούσες. Έλεγες για πατρίδα σου, Ελενίτσα, Πειραιά, Αναστάση. Με πιάσε η νοσταλγία, Μουσταφά. 20 χρόνια είναι αυτά. Θα ψοφήσω σαν το σκυλί στα μπέλη. Μακριά από την πατρίδα. Θα με έχουν ξεγράψει πια. Αχ, Μουσταφά μου. Πήγαινε να φέρεις κόλλα και χαρτί. Και πες γρήγορα στο συμβολιογράφο να έρθει εδώ να κάνω τη διαθήκη. Αιωνία του η μνήμη του Περικλή δεσποινής Ελενίτσα μου. Θεός χωρέστε. Χτύπα ξυλοκουνείς από τη θέση σου. Εγώ κουνιέμαι δεσποινής Ελενίτσα μου, αλλά δεν βγαίνει τίποτα. 10 χρόνια είναι αυτά. Θα τον περιμένεις κι άλλο. Θα τον περιμένω. Θα γυρίσει. Και ως τότε θα παριστάνεις εσύ την πιστή Πινελόπη. Δεν σου πάει ο ρόλος της Πινελόπης, δεσποινής Ελενίτσα μου. Καμιά θυσία δεν είναι μεγάλη για τον Περικλή μου. Μα η ζωή δεν είναι μόνο θυσία. Δεν είναι μόνο υποχρεώσεις. Έχουμε και δικαιώματα, δεσποινής Πινελόπη μου. Άλλωστε, η κυρία μητέρα σας μου δίνει πολλές ελπίδες. Γι' αυτό έρχομαι και ξανάρχομαι. Μα κάθε φορά που έρχομαι, αντιμετωπίζω ένα πεθαμένο βλέμμα και μια αρνητική απάντηση από μέρους σας. Γιατί, δεσποινής Πινελόπη μου? Άλλωστε, έχω κι εγώ τα προσόντα μου. Έχω ένα μοβ κατάστημα. Γραφείο κηδιών. Είμαι νέος. 40 φαλακρών μαΐων. Σε 500 χρόνια όλοι οι άντρες θα είναι φαλακροί, δεσποινής Ελενίτσα μου. Και έπειτα είμαι εύθυμος. Εμένα μου λέτε. Σας παρακαλώ, αφήστε με στον πόνο μου. Περάστε. Εγώ φεύγω τώρα. Σας αφήνω να το ξανασκεφτείτε. Να πάτε στο καλό. Θα έρθω πάλι την άλλη εβδομάδα. Να μην σας χάσουμε. Λοιπόν, καλά 40. Συγγνώμη, καλή αντάμωση θέλω να πω. Να φας τη γλώσσα σου, μαύρο κοράκι. Κετούλα! Εδώ είμαι, τι έπαθες εσύ και φωνάζεις? Γράμμα από τον εξάδελφο γιατί, από τον Περικλάκια. Έλα, Χριστέ και Παναγιά. Ζει αυτός? Στην Αφρική είναι ακόμα. Ζεις βράδυ με Περικλή. Έλα, άφησε τα συνειδητικά και διάβασε να δούμε τι γράφει. Έλα στο διαβάσω. Κάτι γιατί μου. Αγαπητέ μου ψάδερφε, Αναστάση, σου γράφω από μια καρύβα στην Αφρική και είμαι στα τελευταία μου. Περικλή μου! Με φάγανε αυτά τα ρημάδια τα κουνούπια. Έκανα μεγάλη περιουσία, αλλά δεν τη χάρηκα παναθυμάτη. Δεν πειράζει όμως, ας τη χαρείς εσύ. Περικλή μου! Γράψε μου τι κάνεις και πώς βρίσκεσαι. Αν δεν με πετύχεις, ζωντανό, τα κανόνισα με τον συμβολιογράφο. Αν έχεις παιδιά θα πάρεις περισσότερα. Αλλά δεν μπορώ να σου γράψω. Σύνομαι από τον πυρετό. Σε φιλώ για στενή φορά. Ξέρετε μέρα σου ξάφος. Περικλείς τα πήρα.
Πάει ο Περικλής και του... Ζωή σε εμάς. Γράφε. Τι να γράφω? Αγαπητέ μου ξάδερφε, πήραμε το γράμμα σου και χαρήκαμε πολύ κτλ. Μάθε ότι έχουμε παιδιά. Παιδιά, τρελάθηκες ρε γυναίκα. Για άκου να σου πω. Οι πεθαμένοι με τους πεθαμένους και οι ζωντανοί με τους ζωντανούς. Στη ζωή δεν παρουσιάζονται πολλές τέτοιες ευκαιρίες. Ο άνθρωπος το γράφει καθαρά. Εάν έχεις παιδιά θα πάρεις περισσότερα. Γράφε. Εμείς δεν τα καταφέραμε να κάνουμε παιδιά μου, ρε. Λοιπόν τι να σου πω. Είσαι πιο κουτός και από τα βρύτα. Γράφε ότι σου λέω χωρίς λόγια. Πώς θα γράψω χωρίς λόγια, με σήματα μόρφ. Σκάσε και γράφε. Με την υγειά σου, Σικολάντα μου. Πίνεις πολύ, Γεράσιμε. Θα σε βλάψει. Μα τον Άγιο Γεράσιμο, μωρέ Γρηγόρη. Έτσι μου έρχεται μερικές φορές να τα βροντίξω όλα κάτω και να φύγω για την κεφαλονιά. Την αποθύμησα Παναπή. Και τον Περικλή τον έπιασε νοσταλγία, αλλά πού να φύγει. Δεν την αφήνει τη δουλειά αυτός. Τέτοιο κορόιδο σαν και δάφτον δεν ματάσα στη ζήση μου. Διαόλου ράτσα είναι ο άτιμος. Παγανέλη μονάχο. Έχει γεμίσει με ζώα όλους τους ζωολογικούς κήπους. Πιάνει τον κροκόδιλο μέχρι να πεις και μείνω. Στο σόι του όμως είναι μπιτμόμολο. Χαϊβάνι, σωστό. Δεν έχεις κι άδικο. Από πρόπερση που αρρώστησε άσχημα μέσα στη ζούγκλα, άλλαξε ο Περικλής. Από τότε ανοίξα αλληλογραφία με εκείνο τον ξάδερφό του, τον Αναστάση. Μαύρη να ήταν η ώρα. Τον έχουνε μαδίσει οι άτιμοι. Και αυτός από την άλλη μεριά έγινε πλεονέκτης. Κροκόδιλο για κροκόδιλο δεν αφήνει. Δεν έχω. Κι εγώ κυνηγός είμαι. Μα δεν κάνω κι έτσι. Βάζει σε μεγάλο κίνδυνο τη ζωή του ο Θεοπάλαμος. Δεν χορταίνει να πιάνει ζώα. Για να στέλνει λεπτά στο σόι του. Ψύχωση έχει πάθει με δάφτους. Τις προάλλες μου λέγει ο Μουσταφάς ότι παραλίγο ένας κροκόδιλος θα του αρπάξει το ποδάρι. Καλά κάνω εγώ και κυνηγάω μόνο πεταλούδες και πάλι κινδυνεύω. Μωρέ, τι που πάει αυτός. Όχι μόνο ποδάρι θα χάσει, μα και ολόκληρο να τον φάει ο κροκόδιλος. Άσε μη λες κακιά κουβέντα και έχει να φανεί ολόκληρη εβδομάδα. Θα είναι μέσα στα ποτάμια. Πήρε πάλι μια μεγάλη παραγγελία για ένα τσίρκο. Ο Θεός να βάλει το χέρι του. Και έχω ένα γράμμα εδώ για αυτόν από προχτές. Γράμμα, πέταξε το, κάφτο. Απ' το σκύλο εγώ του θα είναι πάλι. Λεπτά θα του ζητάνε. Όχι, εγώ δεν μπορώ να το κάψω. Εγώ είμαι υποχρεωμένος να το δώσω. Άσε να έρθει και τα λέμε. Ποιος ξέρει που θα τραβιέται τώρα. Τι φασαρία είναι αυτή. Τι θα έγινε. Αυτό είναι το τζιπ του Περικλή. Το γνωρίζω. Πουάνε Περικλή. Τι έπαθε. Δεν ξέρει, φέρουν τώρα. Το γλωσσόφαγε στον άνθρωπο. Παναγίτσα μου, Παναγίτσα μου, τι κακό ήταν αυτό που με πήγε. Τι έπαθες μωρέ Περικλή. Πώς έγινε, σε τι ανακάτσε. Με τι να κάτσω, με τι να κάτσω, έτσι με κατάδυσε ο στοματάρας. Ποιος στοματάρας, μωρέ. Ο κροκότιλος. Μου την έφερε μπαπέσικα, ο ύπουλος μου την έφερε μπαπέσικα. Μουσταφά! Εδώ είμαι αφέντη, δεν βλέπεις. Πήγαινε γρήγορα, ρε. Πήγαινε γρήγορα να φέρεις ένα καθρέφτη να δω τι ζημιά μου έκανε. Τι να το κάνεις τον καθρέφτη, μωρέ. Χωρίς να τα φτιάξεις. Ρε Γερασιμάκη, να χαρείς την κεφαλονιά σου έτσι. Πονάω, ρε, πονάω. Θα σου να δω. Ντρέπομαι, δεν βγαίνω. Καλά, έλα εδώ στο παραβάν. Και ψυχραιμία, Περικλή, για να δω, για να δω. Α, δεν έχεις αίματα, δεν έχεις. Δεν έχω αίματα. Τότε γιατί αισθάνομαι υγρασία. Είναι από το φόβο σου, αφέντη. Το φόβο μου. Αχ, Παναγίτσα μου. Πώς έγινε μωρέ και σε χτύπησε το θηρίο. Ετοιμάζαμε την παραγγελία. Εκείνους τους ζωντανούς κροκόδιλους για το τσίρκο. Πάνω λοιπόν που είχαμε πιάσει και τον τελευταίο, Ήρθε ένα άλλο πίσω από αφέντη που είχε σκύψει και χαπ, το ποπό. γεια σου Γκαβάντη, ούτε εγώ τον είδα ούτε εσύ. Τρομαρά να σου έρθει. Τρελέ. Γρηγόρη, Γρηγόρη, φέρε ό,τι έχεις να τα απολυμάνουμε. Πιάσε και μια μπουκάλα ουίσκι. Αμέσως. Αργεί να γίνει το κακό. Μου λείπει κομμάτι. Μόνο μυαλό σου λείπει. Φόρσε, μια γρατζουνιά είναι όλη και όλη. Μη φωνάσεις, με ξεκούπανες μωρέ.
Τι σου πας έτσι, πεπώνει, το πέρασες. Πρέπει να φύγει λίγο αίμα. Έλα, αυτό ήτανε. Μπρακώσου τώρα. Τυχερό ήτανε το σόι σου. Δόξα τω Θεώ, τυχεροί ήταν οι φουκαράδες. Άμα μάθουνε ρε παιδιά από τι κίνδυνο ξέφυγα, θα τρελαθούνε. Απ' τη χαρά τους. Δεν θα τους το γράψω. Α, ξέχασα. Έχεις ένα γράμμα και ένα δεματάκι. Γράμμα και δεματάκι. Το είδατε ρε παιδιά που σας το έλεγα. Μέρα και νύχτα, εμένα έχουνε στο μυαλό τους βρε. Εμένα έχουνε. Πώς να μην ξέχουνε, αφού είσαι το κορόιδο τους. Άκου να σου πω Γεράσιμε, λίγα τα λόγια σου για το σόι μου. Σε έχουνε μαζίσει Περικλή. Πάρ' το χαμπάρι. Κάτι μου λέει μέσα μου ότι αυτός ο Αναστάσης Αλταπίδας και η Ιεράσμιος Κυριακέτη σε ξεζουμίζουνε αναπαντών. Ό,τι και να σου πω ρε θα χάσω τα λόγια μου, έτσι μαγκούφης που είσαι. Τον καιρό ρε που ήμουν άρρωστος εγώ μέσα στη ζούγκλα, αυτοί προσευχόντουσαν ρε. Προσευχόντουσαν να γίνω καλά. Γονατίζανε μπροστά στα εικονίσματα. Οικογενειακός γονατίζανε. Ναι ρε, οικογενειακός. Και αυτός και η γυναίκα του και τα τρία τα παιδιά. Έχει σπουδάσει εσύ παιδί ρε. Αυτός σπουδάζει. Ο ένας σπουδάζει γιατρός. Ο άλλος σπουδάζει δικηγόρος. Και το τρίτο το κοριτσάκι σπουδάζει χορό. Ναι ρε, θα του στέλνω λεφτά, θα του στέλνω. Τα 3 τελευταία χρόνια τους έστειλες μια ολόκληρη περιουσία. Και τους έστειλα και θα τους στείλω. Καλά να είμαι, σόι μου είναι, αίμα μου είναι. Να μην έχω κι εγώ 2 ανθρώπους να μου φέρουν ένα ποτήρι νερό. Κούνια που σε κούναγε. Ρε, απαράταμε ρε, απαράταμε. Αγαπημένε μου εξάδερφε. Μεγάλος μαλαγάνας. Όχι ρε, η γυναίκα του γράφει. Αγαπημένε μου ξάδερφε. Τη φωτογραφία που μας έστειλες την κορνιζάραμε και τη βάλαμε στο μικρό και φτωχικό μας σαλόνι. Γλυκέ μας Περικλή, είναι αδύνατον να σου περιγράψω με τι χαρά και συγκίνηση τη βλέπουνε πρωί και βράδυ τα παιδιά. Τα ακούς ρε κεφαλονίτη, ακούς. Μπαινοβγαίνουνε, σε κοιτάζουνε, φιλούνε το πρόσωπό σου και κλαίνε. Αν πεις δε και για την κορούλα μας, αυτή είναι που έχει ξετρελαθεί. Πήγαινε έρχεται διαρκώς με ένα ξεσκονόπανο στα χέρια και όλο σε ξεσκονίζει. Και όλο σε ξεσκονίζει. Τα ακούς ρε κεφαλονίτη, τα ακούς. Τέτοια λατρεία πρώτη φορά στη ζωή μου είδα. Ζώων γεννήθηκες και ζώων θα πεθάνεις ρε. Αλλά πού να καταλάβεις εσύ από τέτοια. Όλα αυτά τα λες από τη ζήλια σου, από τη ζήλια σου, επειδή δεν έχεις ούτε κούκλουρο δικό σου, δεν έχεις κεφαλονιά. Τα ακούς ρε Μουσταφάκο, η ανιψούλα μου ρε. Με ξεσκονίζει όλη την ημέρα με το ξεσκονόπανο ρε εσύ. Με το ξεσκονόπανο με ξεσκονίζει. Μωρέ στο τέλος, θα σε ξεσκονίζουνε για τα καλά. Βούλος το επιτέλους ρε φαρμακόγλωσσα, βούλος το. Εμένα μη με βρίζεις, γιατί το μυαλό μου κόβει. Σε δουλεύουνε οικογενειακός. Κι αν δεν είναι έτσι, να έρθεις να μου πεις σου. Θυμώνεις γιατί σου λέω την αλήθεια μωρά. Μαλαματένια θα την πληρώσεις αυτή τη φωτογραφία που σου ξεσκονίζουνε. Κι αν δεν την πληρώσεις, να μου πεις σου. Βούλος το επιτέλους ρε, θα αρπάξω την καρέκλα και θα την στηρίξω στον δόξα πατρί. Γραμματώσουμε όμως κατάτητες ρε με το πτούσου. Τέλειωσε το γράμμα σου, να δούμε πού θα καταλήξει. Λεπτά θα σου ζητάνε πάλι. Πάμε στοίχημα. Κι αν δεν σου ζητάνε, να μου πεις σου. Όχι ρε, δεν μου ζητάνε λεφτά. Διαβάσε και θα δεις όρνιο. Τελειώνοντας Περικλή μου, σου στέλνω την αγάπη μας. Κι αν θέλεις, αν ευκολύνεσαι δηλαδή, μας στέλνεις και καμιά λυρίτσα, διότι έρχεται καλοκαίρι και... Πούσου! Τα έλεγα μωρέ, ή δεν τα έλεγα. Πού θα πας, την καραπίνα μου ρε! Τι σε μαζίσανε κορόιδο. Τροπή ρε παιδιά, καλά κάνανε ρε. Αν δεν πάρουν από μένα να πει ποιον θα πάρουνε. Την κούλη σπαγκόραμα να μην πιόρει, να μην πιόρει, να μην πιόρει, να μην πιόρει. Σιγάστε. Είναι μαπάς. Είναι τηλόφωνος ρε. Την καραπίνα μου ρε. Είσαι μόμολο μωρέ. Θα φάτω μάτι ρε. Άσε με ρε. Τι πάθετε με παιδιά του λακτήκατε. Αμάτε και αυτή βρεγιά. Σήμερα για το σόι μου πλήσατε σήμερα. Εγώ για το καλό του το λέω. Έτσι που πάει θα πεθάνει στην ψάτα. Αφού όμως δεν ακούει,
Άτσα να μιλήσω εγώ, να μου πείτε όλοι φου σου. Λύσαξε πια πάνω θεμάτωνε με το ζώη μου, λύσαξε. Δεν υποφέρεται άλλο. Καλά, Περικλή μου, μην τον παρεξηγείς, αγαπάει. Αλλά έχει αυτό στα φαρμάκια του. Μην του κρατάς κακία. Μωρέ, δεν του κρατάω τίποτα. Άσε με τώρα να τελειώσω το γράμμα. Ιστερόγραφο. Σου στέλνω, Περικλάκι μου, λίγα σπιτικά κουλουράκια να τα τρως το πρωί με το καφεδάκι σου. Τα ακούς, ρε? Σπιτικά κουλουράκια, ρε. Θα τα τρώω με το καφεδάκι μου. Γρηγόρη, μ' αγαπάνε οι δικοί μου εκεί πέρα στην πατρίδα. Όχι που λέει ο Κεφαλονίτης ότι με ξεσουμίζουνε. Δεν πειράζει, αφέντη. Όχι, στενοχωριέσαι. Μουσταφάκο, να πάρεις το αυτοκίνητο, να πάει να ρίξεις βενζίνα, να πάμε στην πόλη, έτσι. Απόψε, ώρα πάει 4, αφέντη. Έχεις δίκιο, μωρέ, και δεν θα προλάβω την τράπεζα ανοιχτή. Αύριο το πρωί θα πάμε, έτσι. Δεν θα στείλεις λεφτά. Δεν τα πάμε, ρε Γρηγόρη. Τα λεφτά δεν πρέπει να τα λυπόμαστε για αυτούς που μας πονάνε. Εγώ αν ήμουν σαν και σένα θα περνά το αεροπλάνο και θα πηγαίνα για 10-15 μέρες στην πατρίδα. Δεν είμαστε καλά. Πώς θα αφήσω τη δουλειά μου? Τι είναι 10 μέρες, Περικλή? 20 χρόνια έχεις να τους δεις. Πάλεψες και κινδύνεψες στην Αραπιά. Πρέπει να χαρείς και εσύ λιγάκι. Άσε με, ρε Γρηγόρη, να χαρείς. Μη μου βάζεις τέτοιες ιδέες στο μυαλό μου. Γιατί να μην σφίξεις την αγκαλιά στους δικούς σου? Εσύ όλη την ώρα λες ψοφάς για δάκτους. Ναι, ρε Γρηγόρη, σαν να έχεις δίκιο. Και προπαντός, τα νυψούλια μου. Τα νυψούλια μου. Καλά λέει το Γρηγόρη αφέντη. Να πας. Και εσύ βρούτο. Ρε παιδιά, μην επιμένετε, ρε παιδιά, να χαρείτε τη μάνα σας. Γιατί δεν το έχω σε τίποτα να αρπάξω το αεροπλάνο και να... Μια απόφαση είναι όλα, Περικλή μου. Ξέρεις τι μου κάνεις, ρε Γρηγόρη? Ξέρεις τι φωτιά μου ανάβεις? Θα κάτσω να τους γράψω. Τι τα θέλεις τώρα τα γράμματα, Χρυσέ μου? Το πολύ πολύ να του στείλεις ένα τελεγράμμα. Φτάνω τέλος του μηνός, Περικλή. Εντάξει, τα αποφάσισα. Θα πάω. Μπράβο. Μπράβο. Έτσι. Θα πάω, ρε παιδιά. Θα πάω, τα αποφάσισα. Δεν θα μείνω όμως πολύ. 10 μέρες φτάνουν, έτσι. Έστω 10 μέρες και του χρόνου ξαναπάς. Πω τι έχει να γίνει. Στα τρελή θα κάνουν μόλις με δούνε. Παρβούλη μου. Καλώς όρισες, Παρβουλάκο μου. Χρυσέ μου, Παρβουλάκο, θα μου λένε τα νηψάκια μου. Μπράβο. Άντε να πιούμε ένα συνηγιά τους και bon voyage. Ευχαριστώ, ρε Γρηγόρη. Ταξίδι καλό, αφέντη. Ευχαριστώ και εσένα, ρε Μουσταφάκο. Τι παιδιά. Πώς με καταφέρετε έτσι, ρε παιδιά? Θα πάω. Αύριο το πρωί θα στείλω τηλεγράφημα. Χαίρετε. Χαίρετε. Ένα τηλεγράφημα. Από πού? Αφρική. Από τον Περικλάκια. Ευχαριστώ. Αν Αθήνες 30 μηνός αεροπορικός. Αποθύμησε εσένα και την ανήψια μου. Παραμείνω κοντά σας 10 ημέρες. Περικλής Αλταπίδας. Πάτε ρε Περικλάκια. Μαύρα μάτια κάναμε να σε δούμε. Έρχεσαι επιτέλους. Έρχεται. Έρχεται. Παναγία βοήθεια. Θέλει κάτι τα ανήψια του. Ποια ανήψια του όμως? Αμάν. Κέτι. Κέτι. Τι καρύδεις, ξεχνάς πως έχουμε καλεσμένους. Χωριάτι. Και τούλα μου. Περικλής. Ο Περικλής τι έπαθε? Έπαθε τίποτα κουβαλητής μας? Αυτός δεν έπαθε τίποτα. Εμείς τι θα πάθουμε τώρα? Φτάνει στο τέλος του μηνός, δηλαδή σε 5 μέρες, καταλαβαίνεις? Μπράβο, καλώς το ορίζεις. Μπράβο, καλώς το ορίζω. Μα τι είναι αυτά που λες, μωρέ, Κέτι? Λοιπόν, έτσι είπαμε. Έλα, πάμε μέσα να τα πούμε, έλα. Διάβασε εδώ. Κύριον Αναστάσιον Σελταπίδα, οδός Κολοκοτρώνη. Τα δερβενάκια θα γίνουν εδώ μέσα, Κέτι μου. Γιατί παρακαλώ? Γιατί παρακαλώ? Γιατί αποθύμησε, λέει, να δει τα νύψια του, καταλαβαίνεις? Α, γι' αυτό. Γι' αυτό θα μας σκοτώσει η φουκαριάρα μου. Λες να θυμώσει. Τι να θυμώσει, μωρέ, καταλαβαίνεις τι έχει να γίνει? Τι θα γίνει δηλαδή? Τι να γίνει? Δεν τον ξέρεις εσύ καλά τον Περικλή. Είναι καλός, αλλά άμα τον πιάσω τα μπουρίνια του δεν τον κρατάω με τίποτα. Αυτά μας κάνεις με τις εξυπνάδες σου. Και αγαπητοί μας εξάδελφοι και αποκτήσαμε 3 παιδάκια, 2 αγόρια και ένα κορίτσι που σπουδάζουν. Και πού θες να το ξέρω, όταν τα γράφαμε αυτά ήταν στο τελευταίο του. Δεν ήξερα ότι θα τις καπουλάριζε. Για το αυτό όταν το μάθαμε έπρεπε να του γράψουμε την αλήθεια. Όχι, ήταν αργό πια. Πότε ήταν αργά, τώρα τι είναι? Δεν ξέρω, και δεν φαντάστηκα ποτέ ότι θα ερχόταν στην Ελλάδα. Αφρική είναι αυτή, λέω. Κυρία έχει, αρρώστιες έχει, από κάτι θα πάει. Τα μυαλά σου και μια λίρα, νόμιζες πως θα άφηνε εκεί πέρα το τομάρι του. Αλλά να που έρχεται σως και αυλαβής. Αχ, εξάδερφε, κρατάς και καραμπίνα. Δεν πιστεύω να τη φέρεις μαζί σου.
Ποιος είναι? Είσαι Περίκλη? Ήρθες κιόλας? Καλά. Δεν έλαβες το τηλεγράφημά μου? Πώς? Το έλαβα. Αλλά δεν σε γνώρισα με το μουσι. Ξεφτάκο. Πώς δεν με γνώρισε? Αφού εσύ μου το έστειλες. Εγώ Περικλάκι μου. Τι είναι αυτά που λες? Άλλος Αναστάση. Δεν έχω άλλο συγγενή στον κόσμο. Σε κοίτα του. Ήμαρτον Περικλή μου. Τώρα ήμαρτον Αναστάση. Τώρα. Ύστερα από τέτοιο κοροϊδίδι. Δεν το ξανακάνω το ρε ξαδερφάκι. Βέβαια. Τώρα που θα σε καθαρίσω, πώς θα το ξανακάνεις? Ναι, κακά. Του την έσκασα. Τρία παιδιά είπες. Αναστάση, τι έπαθες καλέ, τι ξεφωνίζεις? Τι έγινε, ποιος εσύ? Όχι, μην πυροβολείς άλλο. Ωραία, άφηκες Χριστιανέ, με ρήμασες στις κλωτσιές απόψε. Εσύ είσαι και πού είναι άλλος με την καραμπίνα? Όνειρο έβλεπες? Με έκαψες κυρία μου με τις εξυπνάδες σου, θα με σκοτώσει, θα μας σκοτώσει. Σταμάτα πια με αυτούς τους ανόητους φόβους σου. Δεν είναι η ανόητη φόβη μου, είναι ντροπή. Αχ, πώς θα τον αντικρίσω μεθαύριο τον άνθρωπο που θα έρθει? Όχι, πρέπει να φύγουμε, να πάμε σε άλλη γη, σε άλλα μέρη. Μα δεν είστε με τα καλά σου, αφήσουμε την βολή μας, τα καλά μας. Α, η βολή μας και τα καλά μας είναι αγορασμένα με τα λεφτά του Περικλή. Τα λεφτά αυτά όμως δεν τα στέλνε μόνο για μένα και για σένα, κύριε Κέτη. Το ξέρω. Πρόκειται για τα ανήψια του που δεν υπάρχουν. Λοιπόν, δεν φταίω εγώ αν δεν έχει ανήψια ο κύριος Περικλής. Το σφάλμα είναι δικό σου, κύριε. Ορίστε! Πάρτινο στο γάμο σου να σου πει και του χρόνου. Πάλι εγώ φταίω, όλο εγώ φταίω. Έλα. Σταμάτα τα λόγια τώρα και πέσε να κοιμηθείς. Άντε, κλείνουν τα μάτια μου. Εμένα όμως έκλεινε. Θα ετοιμαστώ να πάω στο μαγαζί. Καλημέρα κύριε Αναστάση. Μέρα. Τι σημαίνει, τρέχει τίποτα? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω, σαν κατσουφιασμένο σε βλέπω. Τι είναι? Μια χαρά είμαι, σου λέω. Αλλά συγγνώμη, τι πας? Ανοίχτε εσείς. Έχω κάποια δουλειά. Θα αργήσεις δηλαδή? Δεν ξέρω. Άμα δεν έρθω μέχρι το μεσημέρι, κλείστε και κρατήστε τα κλειδιά. Γεια. Γεια. Δεν μπορεί, κάτι έχει αυτός. Πού να πηγαίνει άραγε πρωί-πρωί? Ορίστε, κύριε. Φυγατεύετε κόσμο? Πώς είπατε? Ρώτησαν φυγατεύετε κόσμο. Δεν σας καταλαβαίνω. Εδώ είναι γραφείο του εξηδίου. Διαθέτουμε εισιτήρια για το εξωτερικό, διοργανώνουμε κουραζιέρες. Εσείς τι ακριβώς θέλετε? Θέλω να φύγω μακριά, πολύ μακριά. Ευχαρίστω να σας εξυπηρετήσουμε. Πού θέλετε να πάτε? Για το βόρειο πόλεμο τους Εσκιμώους. Και γίνεται ακόμα πιο μακριά. Για τη σελήνη κόβεται εισιτήρια. Έχω ακούσει ότι έχει ωραίες ακρογιαλιές. Κάντε μου τη χάρη να συγχωρεθούν τα αποθαμένα σας. Δεν έχουμε ανταπόκριση με τη σελήνη, κύριε. Τι θέλετε? Θέλω να φύγω. Αυτό μου το είπατε. Διαβατήριο έχετε? Όχι. Δεν έχετε ταξιδέψει άλλη φορά? Νο. Α, τότε πρέπει να βγάλετε διαβατήριο. Χρειάζονται φυσικά ορισμένες διατυπώσεις, χαρτιά. Να σας αφήσω λεφτά. Μπορείτε να μου το βγάλετε σήμερα. Δεν γίνεται, κύριε. Χρειάζονται τουλάχιστον 7-8 ημέρες. Πρέπει να βγάλετε ένα πιστοποιητικό γεννήσεως. Σε 7-8 μέρες κοπέλα μου θα με έχει προλάβει ο Περικλής και τότε χαίρετα μου τον πλάτανο. Άγια Κέτη, τι μου έκανες, άγια Κέτη. Οι άντρες δεν κλαίνε ποτέ. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Καλημέρα κυρία Κέτη. Δεν είναι εδώ, Αναστάση? Τρες το πρωί από εδώ και τελειά έτσι κάτι σουφιασμένος. Α, και δεν τηλεφώνησε? Όχι, αλλά σήμερα είχε μια κάτι μου τραλιώτη κάτι. Είχατε κανένα καυγαδάκι? Μακάρι να ήταν καυγαδάκι στο δωρή μου, τέλος πάντων. Αν έρθει, πες του. Να το, αυτός θα είναι. Εμπρός. Ο μπαμπάς σου. Μια στιγμή. Στο δωρή εσένα ζητάνε. Ναι, μπρος. Ναι, δεν κορούλα μου, θέλει. Καλά, θα πούμε το μεσημέρι, θα έρθω σπίτι. Ναι, θα τρώω, σε παρακαλώ, δεν μπορώ να φύγω τώρα, έχω πελάτη μου, δεν καταλαβαίνει. Σε παρακαλώ, κάντε μου τη χάρη. Θα σας ξυλοφορτώσω όλους. Να μην κάνεις παράπονο. Τι τραβάει καλά στα παιδιά, δεν μπορεί να φανταστείτε. Η κόρη δεν θα πάει στο χώρο. Ο μεγάλος δεν την αφήνει. Μήλος, δεν μπορεί να φανταστεί την κύρια. Άντε στο δωρή. Πόσα παιδιά έχει? 3 ζωή να.
βγάλουνε το λάδι. Δεν βαριέσαι ρε Νάσο, παιδιά μου, όσο και να τα βρίζω και όσο και να τα φωνάζω, τα καμαρώνω, παιδιά είναι, δεν βαριέσαι. Βέβαια, δίκιο έχεις. Δεν έχω δίκιο κυρία Κέρδη. Δεν μου λες Θοδωρή. Έχεις άλλο μπελάκι από τον κύριο. Όχι. Μου κάνεις μια χάρη. Όταν τελειώσεις με τον κύριο, έλα από το σπίτι. Θέλω να σου μιλήσω. Συνέχεια με το τραγικό. Όχι, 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 τίποτα. Έλα και θα τα πούμε. Ευχαριστώ. Μέγασε κύριε, αυτό είναι το κάτι που μου ζητάς κυρία Κέρδη. Αυτό και μην κάνεις έτσι σε παρακαλώ, δεν είναι και τίποτα σπουδαίο, Δεν ξέρω μου τέτοιο σπουδαίο. Μόνο για 10 μέρες το δωρίκο μου. Για πόσο? Για 10. Μόνο, Ναι. δεν είναι τίποτα σπουδαίο. Πρέπει να το κάνεις. Πρέπει, Βέβαια. Πρέπει. Και το χατήρι του Αναστάση. Καταφωνεί. Τι κάνετε εδώ, τι λέτε. Τίποτα, σε γλαμαρίτες κύριε Ανασκάση μου, σε γλαμαρίτες εδώ. Λέμε σε γλαμαρίτα περνάει η ώρα μας. Η κυρία Κέτη μου ζητάει κάτι πράγματα που είναι άνω ποταμών, άνω ποταμών. Μα κάτσε να ξεκουραστείς Αναστάση μου και θα σου εξηγήσω. Πού ήσουνα? Θα σου πω άλλη ώρα. Τι συμβαίνει κύριε Θοδωρή, τι σου ζητάει η γυναίκα μου. Ναι, η κυρία Κέτη μου ζητάει να της δανείσω τα παιδιά μου. Λέει να της κάνω δάνειο τα παιδιά μου. Μα καθίστε να το συζητήσουμε λογικά και ψύχρεμα το πράγμα. Σωστά βέβαια, κάνεις φρόνημα και λογικά και ψύχρεμα. Εδώ πρόκειται να κάνουμε ένα ψυχικό, πώς το λένε. Σε λίγες μέρες, Θοδωρή, περιμένουμε στο σπίτι μας έναν άνθρωπο. Τι ώρα. Δεν ξέρω. Που είναι άρρωστος. Άρρωστος. Ποιος είναι άρρωστος? Ξέρω εγώ. Είστε άρρωστοι? Όχι. Εγώ δεν είμαι πάντοτε, ξέρω, με συγχωρείτε. Ποιος είναι αγάπη μου? Ο Περικλής, αγάπη μου, ο ξαδερφούλης σου. Είναι ψυχικά άρρωστος. Ας μην κρυβόμαστε. Ο Θοδωρής δεν είναι ξένος άνθρωπος, είναι δικός μας. Και ποιος είπε σένα πως ο Περικλής είναι ψυχικά άρρωστος. Κουνημένη σε ρε γυναίκα. Ξέρω εγώ τι λέω, Αναστάση. Ο Περικλής είναι ένας άνθρωπος που ταλαιπωρήθηκε 20 ολόκληρα χρόνια στη μαύρη ερημιά. Έμεινε χωρίς γυναίκα, χωρίς παιδιά, χωρίς οικογένεια. Και εμείς είμαστε οι μόνοι του συγγενείς. Ο Θεός όμως δεν μας έδωσε παιδιά. Και σας ρωτώ, τι θα του προσφέρουμε αυτού του ανθρώπου όταν θα έρθει εδώ να ζήσει ανάμεσα σε 2 κούκκους. Δεν έχει και αυτό το δικαίωμα να νιώσει λίγο το οικογενειακό περιβάλλον, την οικογενειακή ζεστασιά, να νιώσει το γέλιο του παιδιού. Ρε γυναίκα, φτάνει. Τι φταίμε εμείς αφού δεν μας αξίωσε ο Θεός να κάνουμε παιδιά. Μα δεν μιλάω για μας, Αναστάση. Εμείς ό,τι ήταν να πάθουμε, το πάθαμε. Ο Περικλής όμως, ο Περικλής τι φταίει. Ο Περικλής τι... Ο Περικλής. Κατάλαβες Θοδωρή μου, δηλαδή να έρθει ο εξάδελφος αύριο μεθαύριο από την ξενιτιά με την τραυματισμένη την ψυχούλα του, δηλαδή να έρθει από την ερημιά και τη μαγκουφιά, να βρει και εδώ μαγκουφιά πάει πολύ. Δηλαδή για ψυχολογικούς λόγους, Θοδωρή μου. Έτσι δεν είναι Κέτη μου. Έτσι είναι, Αναστάση μου. Δόξα τω Θεώ που το κατάλαβες. Τι να του πούμε δηλαδή. 20 χρόνια ξαδερφούλη μας ήσουν στην ξενιτιά. Αλλά κι εμείς δεν κάτσαμε με σταυρωμένα τα χέρια. Σου φτιάξαμε 3 παιδιά, 3 νηψάκια. Καμάρωσε τα και ξέχασε την ερήμιά σου. Για ψυχολογικούς λόγους δηλαδή. Τώρα αν ήταν κανένα συμφέρον στη μέση στο Θοδωρή μου να έλεγες. Αλλά εδώ πρόκειται για πραγματικά καθαρούς. Ξέρω. Για ψυχολογικούς λόγους. Τι άλλο, Θοδωρή μου. Ένα ψυχικό θα κάνουμε. Εμείς δεν λογαριαζόμαστε πια. Καλά, μην κάνετε έτσι κυρία Κέτη μου, εδώ που τα λέμε δηλαδή. Δεν αντέχετε η ερημιά ή η μαγκούφα. Να, εγώ καμιά φορά τα παιδιά μου λείπουν από το σπίτι και δεν μου κολλάει ύπνος. Εμείς όμως κοιμόμαστε, Θοδωρή μου. Εμείς ποτέ δεν ξαγρυπνήσαμε από το κλάμα ενός παιδιού. Έτσι δεν είναι, Κέτη μου. Έτσι είναι, Αναστάση μου. Ωραία, χωρίς κάτι ξενύχτια, εγώ ξεγυρισμένα όταν τα παιδιά ήταν μικρά. Πότε βγάζαν τα κοντάκια τους, πότε βγάζαν τη λαρά, πότε μαγκουλίτρες. Να. Τι είναι αυτά? Πάρε αυτά για τα παιδιά. Να τους πάρεις ό,τι θελήσουν. Σας παρακαλώ, κυρία. Σας παρακαλώ, δεν είναι δυνατόν. Να τα πάρω. Να τα πάρεις. Να τα πάρω. Άλλος, είναι κανένας άλλος, μας βλέπει κανείς. Τώρα θα νομίζεις ότι σε προσβάλλω. Σας παρακαλώ, κυρία Κέτη. Δεν είμαστε πολιτισμένοι ανθρώποι, για όνομα του Θεού. Άλλωστε, δεν είναι και το σπουδαίο, για όνομα του Θεού. Λοιπόν, τώρα θα πάω κι εγώ να μιλήσω στα παιδιά. Έτσι. Αλλά δεν μου λέτε, σας παρακαλώ, με συγχωρείτε πάρα πολύ που επενδύνω βέβαια. Αλλά δεν είναι αμαρτία κι άδικο να γελάσουμε τον κύριο Περικλή. Δεν τα γελάσουμε, Θοδωρή μου, αφού γίνεται για ψυχολογικούς λόγους. Δεν τα είπαμε. Ναι, αλλά εγώ θα τα ξαναπάρω τα παιδιά μου πίσω σε 10 ημέρες. Νομίζω. Άκου τι λέει, βεβαίως θα τα πάρεις. Μόνο που χρειάζεται απόλυτη εχεμήθεια. Σε παρακαλώ, εγώ πρέπει να ξέρεις ότι έχω επιβάλλω στα παιδιά μου. Εκτός από εμάς και τα παιδιά, δεν πρέπει να μάθει κανείς τίποτα. Ωραία φασαρία που σας δίκη. Και να πεις ότι υπάρχει κανένα συμφέρον στη μέση, μάλιστα να έλεγες. Είπαμε, για ψυχολογικούς λόγους.
Αναστάση, Περικλή μου, Αναστάση, Περικλή μου, Αναστάση μου. Ωραία οικογένεια έκανες, ωραία παιδιά. Θα συγκαλά ο Θοδωρής. Ποιος, ο Θεός θα συγκαλά. Να χαρώ εγώ, αλήθεια να χαρώ. Σιγά βρε παιδιά, σιγά όχι. Δεν είμαι αρχιμανδρίτης, ο θείος σας είμαι βρε. Ο θειούλης σας είμαι βρε παιδιά. Κοιτούλα μου, Περικλή. Ήρθες επιτέλους, μαύρα μάτια κάναμε να σε δούμε. Α, μη μου θυμίζεις την Αραπιά και τη Μαυρίλα. Αρκετή είδα τόσα χρόνια εκεί κάτω. Μαυρίλα, ξεμαυρίλα, Περικλή μου τα κονόμησες όμως γερά, έτσι. Γιατί μας νοιάζει μας ρε γυναίκα αν τα οικονόμησε ο Περικλής. Εμείς Περικλή μου και φτωχός να ήσουν. Κούφια η ώρα που τα ακούει. Κούφια η ώρα που τα ακούει, πάλι θα σ' αγαπούσαμε και θα σε περιποιόμαστε. Αλυδιωτηλή μου ξάδερφε, με συγκινείς το ξέρεις. Να λοιπόν που επέστρεψα πάλι στην πατρίδα. Η Ελενίτσα, πού είναι η Ελενίτσα, δεν ήρθε μαζί σας? Η Ελενίτσα. Ναι. Όχι, ποιος να την ειδοποιήσει, Περικλή μου. Δεν ξέρουμε και που μένει. Καλά, δεν ξέρετε, Παρακαλείτε να προσέλθει στον έλεγχο Μια στιγμή, διαβατηρίων. με συγχωρείτε, θα Ο επιστρέψω, κύριος παιδιά. Αλταπίδας παρακαλείται να προσέλθει στον έλεγχο διαβατηρίων. Ευχαριστώ. Θα επιστρέψω. Πάει να φέρει την καραμπίνα του. Γιατί τι το πες αυτό ρε γυναίκα? Ποιο? Για την Ελένη. Είσαι χαζός, Αναστάση. Διότι αν ο ξαδερφούλης σου βρει τώρα την Ελένη, αντίο Γρανάδα. Σκοπός είναι να ρίξει όλο του το ενδιαφέρον σε εμάς. Αργότερα, αφού τα οικονομήσουμε αρκούντον, βέβαια βλέπουμε. Τότε ας βρει την Ελενίτσα, ας την παντρευτεί, ας την πάρει, ας κάνει ό,τι θέλει. Το σθένες φίλων. Έλα, ηρέμησε πια, ησύχασε, σταμάτα να τρέμεις. Με έκαψες. Αιώνες θα μου φανούν αυτές τις 10 μέρες. Με έκαψες. 9 έμειναν. Πέρασε κιόλας η σημερινή, δεν λογαριάζεται. Τι να τους κάνει τώρα? Λες να τους κάνει ανάκριση, γιατί αργούν να έρθουν. Μιας και μπήκαμε στο χώρο, πρέπει να χορέψουμε τελεία και παύλα. Βρε Ανέστη, αν τους ξεφύγει τίποτα των παιδιών, ξέρεις τι έχει να γίνει μετά. Δεν πρόκειται να τους ξεφύγει λέξη. Έτσι όπως τα έχω τα σκαλέψει εγώ. Δεν τρέχει τίποτα. Δεν τρέχει τίποτα. Ποια τρελή έκανε που λες εσύ, η μαμά μου έλεγε το τηλεγράφημά σας. Να χαρώ εγώ, να χαρώ. Λοιπόν, για πέστε μου παιδιά. Έτρεξε, μας φίτησε κατασυγκινημένη και φώναξε. Έρχεται ο θείος Περικλής. Ο Περικλής μας τότε άρχισε να κλαίει από τη χαρά του. Περικλής, ποιος Περικλής? Ο αδερφός μου καλέ. Περικλής λένε. Ναι, έτσι με βάφτισαν προς τιμήν σας. Η μαμά σας αγαπάει πολύ και πάντα έλεγε πως αν δεν παντρευτείτε να κάνετε παιδιά και τα παιδιά να ξανακάνουν άλλα παιδιά για να τα βαφτίσουν Περικλίδες, θα χαλότανε το όνομα. Είναι σπουδαία γυναίκα η μαμά σας. Μόνο σπουδαία. Σου σκαρφίζετε κάτι πράγματα. Έτσι λοιπόν βγάλαμε τον αδελφό μου Περικλή. Περικλής Σαλταπίδας ο νεότερος. Αυτό ρε παιδιά, δεν μου το είχατε γράψει αυτό το πράγμα ρε παιδιά, δεν μου το είχατε. Κάνουμε έκπληξη διούλη μας. Πειράζει? Τι να πειράσει αγγελούδια μου, τι να πειράσει, μαγκόφι κεφαλονίτη που θα μου πεις εμένα ναι βρε. Ποιος είναι αυτός τι, Τίποτα παιδιά μου, τίποτα. Συνεχίστε βρε. Μιλάτε μου βρε, να χαρώ εγώ βρε. Μιλάτε μου, θέλω να ακούω συνέχεια, αλλά δεν ακούω. Θέλω να σας ακούμε θεία μας. Η μαμά λέει πως είστε ο καλύτερος θείος του κόσμου. Και ο μπαμπάς, ο μπαμπάς δεν λέει τίποτα μπαμπάς. Ο μπαμπάς ακούει τη μαμά. Δηλαδή συμφωνεί, αλλά σαν άντρας δεν λέει πολλά λόγια. Όλοι όμως είμαστε ευχαριστημένοι που γυρίσατε επιτέλους θεία πίσω. Αλήθεια σας λέω, όλοι. Να μην πιω η κεφαλονίτη που θα μου πεις εμένα νευρή. Αν ξαναπείς κουβέντα, θα αρπάξω τον δίκανο και θα σε γεμίσω κουμπότρεφες. Τα μπου. Μα καλέ θεία μας, τι έχετε με αυτό το κεφαλονίτη? Τίποτα παιδιά μου. Είναι ένας κάτω στην Αφρική. Φανταστείτε παιδιά, ότι μου έλεγε ο Σιγιάρης αυτός, ότι οι γονείς σας με αγαπάνε για τα λεφτά μου. Έσχος παιδιά. Έσχος. Εντάξει. Έσχος Θοδωρή μου. Φάτσα είναι αυτή που μου κατασκεύασες ή τα πετσάρια. Με συγχωρείς μωρέ Λεωνίδα μου, αλλά είμαι εξάψη και τα χέρια μου τρέμουν λιγάκι. Με συγχωρείς πάρα πολύ. Παζάρι την έκανε στη μάπα μου αδερφάκι και όχι τίποτε άλλο δηλαδή, αλλά έχω να πάω και ραντεβού με μια μικρά. Καλά να πας, δεν έχει σημασία. Δεξίες σας. Και από εδώ, Λεωνίδα, κάνε μου τη χάρη σε παρακαλώ, κάνα 2 μέρες κάνε δίαιτα, μην τρως πολλά αρμπυρά, κάνε μου τη χάρη, έτσι. Μου λες τώρα Θοδωρή, χειρίσμα τώρα του κάνεις του ανθρώπου ή βουλκανιζάτια. Γιατί εσύ είναι κούρεμα αυτό που του κάνεις τον τρόπο, σκύλος είναι ρε. Γιατί τι έχει? Άσε μα δεν άσου, άσε με στεναχωριά μου να κάνεις τα μάτια. Γιατί συμβαίνει τίποτα με τα παιδιά. Πώς δεν συμβαίνει, τι να συμβαίνει, εκ των πάνε τα παιδιά, ξέρω εγώ. Θα περάσουνε καλά ή θα τα κάνουν μουσκεμα, ξέρω εγώ.
Λοιπόν, πώς σου φαίνεται το σπίτι μας? Μούρια είναι. Πάρα πολύ ωραίο είναι. Εδώ μέσα θα αισθάνεσαι άνετα, άτιμο. Αδυναμίες είναι αυτές, Περικλή μου, αδυναμίες. Ένα θείο τον έχουμε κι εμείς. Και τι θείο. Ανεκτήμη, θησαυρό. Και Λεβέντη. Σιγά ρε παιδιά, και θα με τρελάνετε. Με τι κουράγιο θα ξαναγυρίσω εκεί κάτω στην Αφρική. 20 χρόνια μέσα στα ντίσκινα κοιμόμουν. Αφού, φανταστείτε, το μικρότερο κουνούπι ήταν σαν ελικόπτερο. Ξέρετε τι θα πει η Αφρική? Ναι, αλλά τώρα δεν είσαι στην Αφρική, είσαι μαζί μας. Στο σπίτι μας. Ανάμεσα στις συγγενείς που σε λατρεύουνε. Σιγά ρε παιδιά. Παιδιά, με συγκινείτε πάρα πολύ. Μη μου λέτε άλλο τέτοια. Φούτωσε η καρδιά μου ρε παιδιά. Παιδιά, περιποιηθείτε το θείο σας, κάντε τον να νιώσει ότι είναι ανάμεσα στις συγγενείς που τον λατρεύουνε. Έλα, τις παντόφλες του θείου. Αμέσως, μαμά. Τις πιζάμες του θείου. Αμέσως, μαμά. Το μπάνιο του θείου. Αμέσως, μαμά. Κάσε εσύ. Άτιμε Γερασιμάκη. Μα αφού σας είπα, τον είδα με τα ίδια μου τα μάτια. Επέστρεφα από μια κηδεία και ξαφνικά τσου, τον βλέπω μπροστά μου. Δηλαδή, θέλετε να πείτε ότι... Ακριβώς αυτό. Γύρισε βέβαια στην Ελλάδα, αλλά σας έχει ξεγράψει. Λοιπόν, Δεσποινής Ελενίτσα μου, τελειώσαν τα ψέματα. Ζητώ την χείρα σας. Πάλι. Αν είναι αλήθεια αυτό, τότε... Εγώ είμαι πανέτοιμος, Δεσποινής Ελενίτσα μου. Αν θέλετε, μπορούμε να παντρευτούμε αύριο κιόλας. Το βιολί σου εσύ. Με τις οικονομίες μου, αγόρασα ένα γραφικό σπιτάκι για σας. Πίσω από το τρίτο νεκροταφείο. Ήσυχη θέα, πένθυμα και κυπαρίσια, φρέσκος αέρας. Γιατί δεν πας να μείνεις εκεί? Έχω και ένα οικοπεδάκι στην οδό αναπαύσεως. Σκέφτομαι να το πουλήσω και νομίζω ότι... Το βλέπεις αυτό? Ναι. Αν δεν φύγει, θα στο φέρω στο κεφάλι. Φύγε. Και τώρα, παιδάκια, όλοι μαζί αυτό που σας έμαθα. Καλέ μας Θείε Περικλή, που τόσα μας εδόρισες, τώρα που είσαι σπίτι μας, σου λέμε καλωσόρισες. Κι όταν θα φύγεις πάλι εμείς, που είμαστε παιδιά σου, θα ευχηθούμε από καρδιάς, ώρα καλή στην πρίμνη σου και αέρα στα πανιά σου. Σας ευχαριστώ όλους. Όλους σας ευχαριστώ. Η σημερινή ημέρα, η στιγμή αυτή που λέγω... Έλα, Περικλή, μην κάνεις έτσι. Πώς να μην κάνω έτσι? Η σημερινή ημέρα είναι η πιο ευτυχισμένη ημέρα της ζωής μου. Διότι μπορεί να απέκτησα χρήματα στην Τζένιν. Μπορεί να επέτυχα αυτό που ήθελα στην ζωή μου. Καλά τώρα. Και επέτυχα διότι εδώ που τα λέμε είμαι και δυνατός χαρακτήρας. Σωστό. Από ταπεινός και άσημος κουρεύσω ήμουν, έγινα ο καταπληκτικότερος κυνηγός αγρίων θηρίων. Με την αξία σου, Περικλή μου. Καλά τώρα. Είμαι ίσως ο μόνος από το σαλταπίδικο που ξεχώρισε. Καλά τώρα. Καλάβια και μπαλούκια. Θα μ' αφήσεις επιτέλους να πω αυτό που θέλω. Τι με τραβεύει συνέχεια? Περικλείος εδώ και μην παρέχει. Αυτά που λες με θίγουνε. Πλούσου. Μπαμπά, γιατί με εκνευρίζεις? Θέλεις να αρπαχτούμε ακόμα δεν ήρθα? Είμαι τρελός εγώ, το ξέρεις, το ξέρω. Για το όνομα του Θεού, είναι δυνατόν να μαλώσετε? Ύστερα από 20 χρόνια που έχετε να ειδωθείτε, τροπή. Μα δεν τον ακούς τι λέει ρε γυναίκα. Να με εκθέτει μπροστά στα μάτια των παιδιών μου. Ακούω μόνος που ξεχωρίσει από το σαλταπίδικο. Κάτσε βρεσόν να δεις που θα καταλήξω. Άντε να δούμε. Μπορεί λοιπόν να έγινα ό,τι έγινα, αλλά τι έκανα? Τίποτα δεν έκανα. Τι τύφλα στα μάτια που έκανα. Μόνον ο Αναστάσης Σαλταπίδας έκανε το καθήκον του απέναντι στην κοινωνία. Δημιουργεί 2 επιστήμονες και 1 καλλιτέχνητα. Έφτιασε εσάς, την οικογένειά του, το καμάρι του, τα παιδιά του. Εσάς που θα με γυροκομίσετε και με έναν του μακούφι. Άντε, ησυχία παιδιά! Ησυχία παιδιά! Ησυχία. Κατάλαβες τώρα που το πήγαινα βρεσόν? Καλά, κατάλαβα. Άντε τώρα, παιδιά μου, τρώτε γρήγορα να μην κρυώσει το φαγητό μας. Όλα και όλα, μπαμπά. Αυτό το έχουμε πει κατ' επανάληψη. Απαγορεύεται να τρώμε γρήγορα. Στις πάσεις του στομάχου δημιουργούν... Κάνε δουλειά σου εσύ. Άιντε. Μα, μπαμπά, ο στόμαχος πράγματι είναι ένα ισχυρότατο όργανο του ανθρωπίνου οργανισμού. Πλην όμως δεν συντρέχει κανένας λόγος να το ταλαιπωρούμε. Αυτό το ξεχνάς όλο ένα. Στο τέλος θα με υποχρεώσεις να στο γράψω και να στο τυχοκολλήσω. Απαγορεύεται η τυχοκόλληση νόμος 2147.
Τώρα θα σας πω καμιά κουβέντα χοντρή που θα είναι όλη δικιά σας. Αναστάση, σκάσε. Μη με εκνευρίζεις, είμαι τρελός εγώ. Το παιδί σου μιλάει επιστημονικός. Περικλή, από τα παιδιά μου απαιτώ σεβασμό. Αναστάση! Ωραία και τώρα τι μου κάνατε με τα νεύρα σας. Λέκατε το καινούριο μου φουστάνι. Μη στενοχωριέσαι, παιδάκι μου, χαρά στο πράγμα. Δεν πειράζει, θα το πάμε στο καθαριστήριο. Ποιο καθαριστήριο, να το πετάξεις. Τι να το πετάξεις, Περικλή μου, καινούριο φουστάνι είναι. Να το πετάξεις, παιδί μου, να το πετάξεις. Θα την πάω εγώ να πάρει όσα φουστάνια θέλει. Και 1, και 3, και 5, όσα θέλει. Λοιπόν, δεν το χωράει το μυαλό μου πώς μπόρεσε και πέταξε τόσα λεφτά στον δρόμο για δώρα. Λεφτά, όχι αστεία. Δεν τα πέταξε, απλούστατα έρθει τα νύχια του. Εσένα τι σου δώσε, είδα που σου βάζει κάτι στο χέρι. Μόνο 15.000. Μόνο, τι πλέον έξτρα είσαι. Τι να πω κι εγώ που έχω πεθάνει από την αγωνία μου. Αμά, ακόμα να ετοιμαστείτε, οι καλεσμένοι περιμένουνε. Αμέσως, Περικλή μου. Έχει ένα λεπτό, είμαστε έτοιμοι, Περικλή Να μου. δείτε τα παιδιά φιγουρίνια έχουν εκεί. Αχ, ας είσαι καλά, Περικλή μου. Τα προσωπάκια τους λάμπουν από ευτυχία. Εσύ είσαι καλά, Περικλή μου. Είσαι καταπληκτικός, Περικλή μου. Όχι, γιατί είμαι καταπληκτικός, εσείς είστε καταπληκτικοί. Εμείς γιατί? Που φτιάσατε τέτοια παιδιά. Αναστάση, να σου πω κάτι. Δεν το περίμενα ποτέ από σένανε ότι θα έφτιαχνες τέτοια παιδιά. Γιατί δεν μου μοιάζουν. Κι αν δεν μοιάζουν του μπαμπά, μοιάζουν τη μαμά. Μα αν μοιάζανε από σένανε, βρε, θα είχαν γίνει καλιαπούδες τα παιδιά. Σιγά, μιλάει ο Αλέντελόν. Ελάτε πια, τι κάνετε τόση ώρα, το ρίξετε στην κουβέντα. Τώρα ερχόμαστε. Κυρία Σαλταπίδα μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μας καλέσατε στην ωραία γιορτή σας. Η κυρία Βελή, νομίζω. Ακριβώς, που μένω από κάτω σας. Να σας γνωρίσω τον εξάδελφό μας. Περικλή Σαλταπίδας, κυρία μου. Είστε εσείς που ήρθατε τώρα από την Αφρική, καλέ. Μάλιστα, κυρία μου, εγώ είμαι. Νίκο! Ναι, μητέρα. Ξέρετε, ο γιος μου σας θαυμάζει πάρα πολύ, αν και δεν σας έχει δει ποτέ του. Νίκο, παιδί μου, έλα να σου συστήσω τον κύριο Σαλταπίδα. Χαίρομαι πάρα πολύ, κύριε. Κι εγώ, παιδί μου, κι εγώ. Ξέρετε, είναι η πρώτη φορά στη ζωή μου που γνωρίζω κυνηγό αγρίων θηρίων. Θα συνηθίσεις, παιδί μου, θα συνηθίσεις. Έχετε σταθερό χέρι, δυνατό. Πού δεν μην έχει 20 χρόνια κρατάει η καραμπίνα στα χέρια του. Ναι, παμ και κάτω. Δεν σου ξεφεύγει τίποτα, δηλαδή, Περικλή μου. Ούτε μίλα στο χιλιόμετρο. Δηλαδή, έτσι και σε πειράξει κανείς. Έτσι και σου πει ψέματα. Παμ και κάτω, παμ και κάτω. Μα τώρα για πυροβολισμούς θα μιλάμε. Εδώ ήρθαμε να χορέψουμε. Μερούλα Χρυσό μου, πήγαινε και εσύ να χορέψεις μέσα. Ευτυχώς, μαμά, όλοι οι καβαλιές είναι αγκαζίες από το χώρο. Εγώ όμως δεν είμαι. Δεσποινή, θέλετε να χορέψετε μαζί μου. Θέλει, θέλει, θέλει και βέβαια θέλει. Πήγαινε Μερούλα, πήγαινε Μερούλα. Αχ, να ήταν τα νιάτα 2 φορές. Είστε χλαμαράκες, μου φαίνεται αυτός που χορεύει με τη Μέρη. Καλά, ντε, δεν θα τη φάει. Δεν μ' αρέσει καθόλου η φάσα του. Κι ύστερα δώσαμε το λόγο μας στον πατέρα να την προσέχουμε. Μη φοβάσαι. Κορτάκιας ρε μου φαίνεται, σαν χλαμάρες φαβορίτες. Ό,τι κι αν είναι θα φανεί γρήγορα. Πήγαινε να φας να ηρεμήσεις. Λέτε να μας παρεξηγήσουν οι γονείς σας, τα αδέρφια σας. Γιατί είναι τόσο κακό να κουβεντιάζουν οι άνθρωποι. Ακούστε, σκέφτομαι να αγοράσω 2 εισιτήρια για μια μεγάλη συναυλία την άλλη εβδομάδα. Σας αρέσουν οι συναυλίες? Πώς την άλλη εβδομάδα, ποιος πεθαίνει, κύριε Νίκο. Τσουλάει το δεκαήμερο. Τι τσουλάει, μισοτσούλησε κιόλας. Τσουλάει. Δεν σας καταλαβαίνω, Δεσποινής Μέρη. Μιλάτε περίεργα. Η ζωή είναι παιδί. Ξέρετε, Δεσποινής Μέρη, οι φίλοι μου με κοροϊδεύουν που είμαι ρομαντικός στην εποχή μας. Νομίζω πως είμαι ερωτευμένος μαζί σας. Μαμά, Τι είναι, παιδί μου? νομίζω πως είμαι ερωτευμένος. Τέτοια ώρα, παιδί μου. Ο έρωτας δεν έχει ωράριο, μαμά μου. Νομίζω πως είμαι ερωτευμένος με τη Δεσποινίδα Μέρη του επάνω. Θέλω να πάμε να τη γυρίσουμε από τη μητέρα της. Ρε παιδάκι μου, τι να σου πω, καλύτερα να μην πηγαίναμε σε αυτό το πάρτι. Είμαι γιος σου ή δεν είμαι. Θα πάμε να τη ζητήσουμε, τελείωσε. Καλά. Αναστάση, τι μου έκανες. Λοιπόν, άτιμο ξαδερφάκι, πώς θα πέρασε απόψε, το ευχαριστήθηκες? Δόξα τω Θεώ. Χρόνια είχα να διασκεδάσω έτσι. Να είστε καλά. Και την άλλη φορά που θα μας ξανάρθεις θα περάσεις ακόμα καλύτερα. Αναστάση,
Να σου πω κάτι. Να μου πεις, Περικλή μου. Ξέρεις, έκανα μια σκέψη και θέλω τη γνώμη σου. Να μου την πεις. Στο κάτω-κάτω, ούτε εσύ έχεις κανένα συγγενή, ούτε εγώ. Μόνοι μας έχουμε απομείνει στο σαλταπίδικο. Τι μόνοι μας, βρεσόν? Τα παιδιά τα ξέγραψες. Είναι ή δεν είναι σαλταπίδια? Ναι, είναι, Περικλή μου, μόνο μη φωνάζεις, γιατί μπορεί να τα ξυπνήσει τα καημένα. Εννοούσα από το παλιό το σαλταπίδικο. Να μην έλεγες τίποτα, βρε. Μη μου θολώνεις εμένα με τα νερά. Τι με τρελάς εδώ, βρε. Καλά, Περικλή μου, καλά. Καλά μια και παλούκια, βρε. Μην με κνευρίζεις, βρε, συνέχεια. Με έχεις φέρει, βρε, στο χείλος της αφήσου από τα νεύρα, βρε. Είμαι τρελός εγώ, βρε. Καλά, το ξέρω. Με συγχωρείς, τι να σου πω. Άντε στην υγειά σου. Γεια σου. Αν είχα στην Αφρική, ξέρεις πόσες φορές θα είχα σκοτώσει με την καραμπίνα? Δεν σε παρακαλώ, κροκόδιλος είμαι. Και αν με σκότωνες δηλαδή, τι θα κέρδιζες? Τίποτα. Σκεσμός! Μην ανησυχείς, θα τα πιάνεις τα λεφτά σου. Θα σε πούλεγα με το κιλό σε κάτι κύριους με ανθρωποφάγους. Ανθρωποφάγους! Γιατί σου αρέσει να με σπάσω χολιάζεις, ρε Περικλή μου? Κάνουν τέτοια αστεία. Σου κάτω-κάτω. Δεν σκέφτεσαι τα παιδιά μου. Πού θες? Στους 5 δρόμους θες να τα αφήσω? Ωραία. Δεν θα σε πούλεγα λοιπόν με το κιλό. Και σαν κρέας. Μα και να με πούλεγες σαν κρέας, τι θα πιάνες? Όλο κόκαλο είναι. Και στο κάτω-κάτω 2 μέρες έχουν μείνει, 2 μερούλες και... Αυτό ήθελα να σου πω, αλλά δεν με αφήσεις με την πολυλογία σου. Αποφάσισα να μείνω. Τι έβαλες, παιδί μου? Πώς το πες αυτό? Αποφάσισα να μείνω, λέω. Θα γράψω κάτω στην Αφρική, να πουλήσουν ό,τι έχω και δεν έχω και να μου το στείλουν σε παραδάκι. Κακό αυτό, πολύ κακό. Κουράστηκα πια, κουράστηκα να θες. Κουράστηκες? Τι είναι αυτά που λες, μωρέ Περικλή μου? Εσύ ο Περικλής με τη λεβεντιά και τη χάρη που έχεις. Είναι δυνατόν εσύ ο κυνηγός των αγρίων κονίκλων? Κροκοδίλων θέλω να πω, Περικλή μου. Είναι δυνατόν να λες τέτοια πράγματα? Κανένας δεν συγκρίνεται με τη λεβεντιά σου. Όχι, είπες θα φύγεις και θα φύγεις. Ποιος χτυπάει την πόρτα? Άντε να δεις. Εσύ ποιος είσαι? Καλώς το Θοδωρή, εσύ μας έλειπες τώρα. Άσε με αφεντικό, δεν μπορώ να κλείσω μάτι. Τι κάνουν τα παιδιά? Καλά είναι, συγχαιρετάνε, άντε τώρα τι είναι του? Όχι, τι να το πω, δεν σε παρακαλώ, κάνω τη χάρη να στάσεις πατέρας είμαι, έχω μια στενοχωρία για τα παιδιά μου, κάνω. Δεν μου λες παρακαλώ, δεν μπορώ να κοιμηθώ κάπου εδώ πέρα να ξαπλώσω. Πάμε καλά, είσαι Θοδωρή, άσε με και εσύ στην αγωνία μου. Σε παρακαλώ, ένα ανάγκη σε στρώματα δεν με πειράζει. Τρελός, Θοδωρή μου. Ποιος είναι ο κύριος? Ποιος κύριος? Α, ναι, ο Θοδωρής τον έχω κάθιστα στο μαγαζί μου. Ο κύριος είναι ο άρρωστος. Ποιος άρρωστος, κύριε? Τι συμβαίνει? Μου φέρε τα κλειδιά από το μαγαζί μου. Ναι, είχε πέσει λίγη δουλειά στο μαγαζί και άρχισε να φέρω τα κλειδιά, καταλάβατε. Και τα φέρατε στις 4 ώρα τα ξημερώματα? Δεν μου λες φαντάσματα ξουρίζετε, κύριε? Τι να κάνουμε, άμα έχεις υποχρεώσεις, κυριέ μου, ξυλίσεις ό,τι λάχει. Έναν άγκη και σαλάκι. Δεν μου λες, παιδιά έχεις? 3 ζωή να έχουν, 3. Έχεις και εσύ 3 παιδιά? Βεβαίως. Όλοι από 3 παιδιά έχουνε. Πριμάδα τύχη που με έκανες κουκό. Πάντως αυτό που κάνουμε, παιδί μου, δεν είναι καθόλου σωστό. Μπορούσαμε να περιμένουμε μια εβδομάδα για να γυρίσει και από το ταξίδι του πατέρα σου. Καλά, μητέρα, δεν πειράζει, έλα σε παρακαλώ, πάμε. Καλά! Το λιοντάρι ήταν 2 βήματα κοντά μου. Μου λυθήκανε τα γόνατα. Μουσταφά! Μουσταφά! Την καραμπίνα που φωνάζω! Αντί όμως για το Μουσταφά, νιώθω ένα κατάβραγμα. Έπιασε βροχή. Ποια βροχή, παιδάκι μου, ο Μουσταφάς ήτανε. Είχε ανέβει απάνω στο δέντρο και έτρεμε από το πόδο του. Δέλη, τι έγινε, πώς γλιτώσατε? Την ώρα που όρμαγε το λιοντάρι, ακούω ξαφνικά. Για κοίταξε ποιος είναι. Λοιπόν, παιδιά, την ώρα που όρμαγε το λιοντάρι, ο κεφαλονίτης από μια πλευρά. Χαίρετε. Χαίρετε. Χαίρετε, περάστε. Καλώς τους! Καλημέρα σας. Βλέπω όμως ότι σας διέκοψα πάνω σε μια όμορφη οικογενειακή στιγμή. Αν το ξέραμε... Μα τι είναι αυτά που λέτε, κυρία μου? Οι καλοί γείτονες είναι ευπρόσδεκτοι όλες τις ώρες του 24ωρου. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Σαλταβίδα. Νίκο, παιδί μου, τι στέκεσαι με τα λουλούδια? Προσφέρε τα στη μερούλα. Για μένα είναι. Τι είναι αυτά, κυρία Βελή? Πρωτομαγιά έχουμε σήμερα, Κύριε Σαλταβίδα μου, οι πολιτισμένοι άνθρωποι δεν προσφέρουν λουλούδια μόνο τις πρωτομαγιές. Ο κύριος Αναστάσης απουσιάζει. Ναι, έχει πάει για ψώνια με την Κέτη. Δεν πρέπει να αργήσουν όμως. Να. Πα! Η κυρία Βέλη, πώς ήταν αυτό? Για σας ήρθαμε. Ευτυχής γονείς. Τι λέει, Κέτη μου, τι λέει, τι μας θέλετε μας? Κύριε Σαλταπίδα, είχαμε ετοιμάσει ένα μικρό λογίδριο για να σας εκφράσουμε αυτό που θέλουμε. Έτσι, Νίκο? Αλλά τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Ζητάμε το χέρι της κόρης σας. Ποιος ήρθε? Ζητώ το χέρι της κόρης σας. Της κόρης μου? Ποιας κόρης μου? Α, της κόρης μου, ναι, ναι. Τι να το κάνει το χέρι της κόρης μου, κυρία μου? Η κόρη μου χρειάζεται το χέρι της. Μα δεν καταλαβαίνετε τι εννοώ. Εννοώ τι εννοείτε, κύριε Βελή μου. Αλλά και εσείς δεν καταλαβαίνετε δηλαδή. Τώρα ο άνθρωπος τη σήμερα ημέρα δεν ξέρει από πού μπορεί να του έρθει. Αναστάση! Γιατί μιλάτε έτσι?
Διότι κυρία μου δεν προλάβαμε να πάμε στο απέναντι μπακάλικο και εδώ εσείς μου αρχίσατε παντρολογήματα. Κύριε Σαλταπίδα, είμαι ερωτευμένος με την κόρη σας. Καλά κάνεις αγοράκι μόνο, εγώ τι σου φταίω. Από τη συγκίνηση του άντρα μου δεν ξέρει τι λέει. Μεγάλη μας τιμή, κυρία Βελή. Ποια τιμή μου, πώς θα παντρέψουμε το κορίτσι χωρίς να ρωτήσουμε τον πατέρα του. Τι θα πει ο Θοδωρής. Τι λες, Αναστάση μου, χάζεψες. Και ο πατέρα του Βρεσόν. Και ο πατέρα του. Με εμένα δηλαδή, να μην με ρωτήσω εμένα. Όλα εσένα θα ρωτάμε. Σύλλεψες που μου έχουν αδυναμία τα παιδιά. Ορίστε βρε, σε ρωτάμε. Τι λες εσύ, τι λέω. Ναι, σαν πως ξέρω κι εγώ τι λέω. Συνέλθε Αναστάση γιατί αρχίζουν να με πιάνουν τα νεύρα μου. Είμαι τρελός εγώ. Δεν μου λες γιατί. Μήπως εκτός από τον μπακάλικο περάσετε από κανένα μπαρ. Σαν μεθυσμένος μου φαίνεται αυτός. Για να μυρίσω. Λοιπόν, Περικλή μου, έχεις δίκιο. Βέβαια, μου μίλησε και εμένα ούζο ο κύριος. Φαίνεται ότι την ώρα που εγώ έκανα τα ψώνια μου κατέβασε τα σχετικά του. Σαν δεν τρέπεσαι, λέω εγώ. Εγώ, εσύ. Ωραίο παράδειγμα δίνεις στα παιδιά σου. Δεν έχω πει, θέλω ρε παιδιά, να σε κάψω Περικλή. Και αυτό έχω πει 1000 φορές, μην πίνεις γιατί μετά δεν ξέρεις τι λες. Εμείς οι δυο θα τα πούμε αργότερα. Ελάτε τώρα, ησυχάστε. Δεν μου λέτε, κυρία Βελή, ο γιος σας ενδιαφέρεται πραγματικά για την ανιψιά μου. Με όλη μου την καρδιά. Και έχουμε και τον τρόπο μας. Α, όχι κυρία Βελή, τον τρόπο μας τον έχουμε κι εμείς. Περικλή, σε παρακαλώ. Εσύ σκάσε, θα τα πούμε αργότερα. Μερούλα, έλα εδώ. Πού χώθηκες βρε, πού χώθηκες. Δεν μου λες, το θέλεις τον κύριο για άντρα σου. Γνωρίζεις από καιρό. Δηλαδή, από χτες το βράδυ μόλις γνωριστήκαμε. Και να μήδα δηλαδή. Μάλιστα. Εντάξει, δεν πειράζει. Όχι, πειράζει. Πειράζει. Εγώ είμαι τρελός. Άκουσες λέω. Είμαι τρελός. Εμπρός. Λέγεται. Μπαμπά, εσύ, Περικλής. Άκου. Εδώ παντρεύουν τη μερούλα μας. Τι. Ποιος. Πού. Πότε. Φτάνω αμέσως. Έρχομαι αμέσως. Φτάνω. Μα νομίζω πως δεν υπάρχει λόγος να τις πάρετε διαμέρισμα. Το δικό μας είναι αρκετά μεγάλο και... Τι, να μένετε μαζί. Γιατί όχι. Όχι, κυρία Βελή. Δεν θα πάρετε νύφη εσωτερική. Δεν θα της βγαίνει η γλώσσα να σας περιποιείτε όλους. Μα εμείς θα την κρατάμε στα χέρια. Μα αν είναι να την κρατάτε όλοι στα χέρια, τότε δεν κάνουμε τίποτα. Μόνο εγώ, Βέβαια, μόνο εσύ βρε. Νομίζω ότι ο ξαδελφούλης μου έχει δίκιο. Ο καθένας, κυρία Βελή μου, πρέπει να πηγαίνει στη φωλίτσα του. Το σωστό. Βέβαια, λοιπόν, ο γάμος θα γίνει στο τάκα την άλλη εβδομάδα. Πολύ καλά. Και έτσι φαντάζομαι να έχει επιστρέψει και ο άντρας μου, γιατί ξέρετε λείπει σε ταξίδι στο εξωτερικό. Ωραία. Έτσι όπως πάνε τα πράγματα, κυρία μου, πολλοί θα φύγουν για το εξωτερικό. Λοιπόν, εμείς τελειώσαμε. Ναι. Χαίρετε. Ναι. Να πάτε στο καλό. Χαίρετε. Να πάτε στο καλό. Εμείς θα τα ξαναπούμε, Θα τα ξαναπούμε, κυρία Βελή μου. Θα τα ξαναπούμε. Πηγαίνετε όλοι μέσα γρήγορα, σας παρακαλώ. Όχι εσύ. Εσύ θα μείνεις εδώ. Έχουμε να τα συζητήσουμε εμείς οι δυο. Τι να συζητήσουμε. Θα συζητήσουμε. Σιγά, Περικλή μου, γιατί μπορεί να μας ακούσει η συμπεθέρα που είναι στο κάτω πάτωμα. Να είμαι κι εγώ. Αμάς, πάλι εσύ. Τι θέλεις εσύ τέτοια ώρα. Έφερες τα κλειδιά, τα έφερες. Ποια κλειδιά ρε, γιατί θέλας το μπέμπι, δεν συμβαίνει. Γάμους έχουμε κύριε, τι θέλεις. Έμαθα ποτέ με τη μερούλα μου ξαφνικά, Μερούλα μου. Γιατί μερούλα μου. Ξέρεις γιατί η Περικλή μου σου λέει μερούλα του. Γιατί ο Θόδωρος τη μερούλα την ξέρει από τόξιδάτος. Και επειδή την ξέρει από τόξιδα, πρέπει να του πάρουμε την άδεια για να παντρέψουμε το κορίτσι μας. Όχι, επειδή την ξέρει από τόξιδα, της έδινε γλυφιτσούρια, την έπαιρνε αλλού να πας. Έτσι. Και επειδή εμείς Περικλή μου, αφεντικό και υπάλληλοι είμαστε μια οικογένεια, δεν ξεχωρίζουμε. Ωραία. Αφού είμαστε λοιπόν μια οικογένεια, ακούστε το κύριε. Παντρεύουμε το κορίτσι μας. Ναι, δεν με συγχωρείτε παρακατεύουμε στα οικογενειακά μας. Θέλω να μάθω ότι ο γαμπρός είναι καλό παιδί. Λεβέντης και Καραμπουζουκλής. Θα του για το σώμα του, θα του για το μίσκι, για το είναι του, πώς είναι. Πεπώνει με τη βούλα, κύριε, θα αγοράσουμε. Αφού σας το λέω εγώ. Συμπορέλες του Ζάρος τους άνθρωπους. Άμα δεν τον δω εγώ, γάμος δεν γίνεται. Πάει και τελείωσε. Τι λες βρεσί. Σαν πολυθάρρος δεν σου δώσαμε εδώ μέσα. Επειδή τις πήρες δηλαδή 5 γλυφιτζούρια, νομίζεις ότι μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Όχι να κάνεις ό,τι θέλεις εδώ μέσα. Πριν, εδώ μέσα ό,τι θέλουμε κάνουμε. Μια οικογένεια είμαστε. Αναστάση, σταμάτα επιτέλους γιατί με εκνευρίζεις. Θα φάμε τα μουστάκια μας. Είμαι τρελός, εγώ θα φέρεις. Καλά τρελέ μου, Περικλή μου. Αχα, Περικλή μου, ηρέμησε. Δεν κάνει να είσαι εκνευρισμένος στις παραμονές του γάμου της ανιψιάς σου. Πουλάκι μου, θα πάω στην τράπεζα να σηκώσω λεφτά για να σου αγοράσω τη διαμερισματά σου. Θέλεις να έρθεις μαζί μου. Καλύτερα να πάτε μόνος σας, τι. Εγώ θα μείνω εδώ με τους μπαμπάδες μου. Καλά το λες, παιδάκι μου, με τους μπαμπάδες σου. Εδώ μέσα όπως καταντήσαμε θα χάσει η μάνα το παιδί και το παιδί τη μάνα. Εντάξει λοιπόν, θα πάω στην τράπεζα.
Κύριε Σαλταπίδας. Μάλιστα. Μια υπογραφή παρακαλώ, 350.000 δραχμές. Μάλιστα, 350.000 δραχμές. Μάλιστα, ευχαριστώ πολύ. Θα πάρω ένα διαμέρισμα, ξέρετε, παντρεύω την ανιψούλα μου. Μπράβο, καλά στέφα. Μάλιστα, ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα της πάρω και ηλεκτρικό πλυντήριο, ηλεκτρικό ψυγείο και σκούπα παρκετέζα, από όλα θα της πάρω. Μπράβο, είστε πολύ καλός. Μάλιστα, δεν μπορώ να σας πω περισσότερα, τώρα φεύγω, πάω σε ένα μεσίπι, έτσι. Ευχαριστώ πολύ, χαίρετε. Χαίρετε κύριε. Περικλή μου, Ελένη. τι κάνεις Περικλή? Καλά, Ελένη μου. Όσο καλά μπορεί να είναι ένας μαγκούφης. Εσύ τι κάνεις? Εγώ είχα καταθέσει κάτι οικονομίες και μου τη είχαν αναποδιές. Ήρθα να σηκώσω μερικά λεφτά. Αναποδιές? Δεν είσαι ευτυχισμένη, Ελένη? Ευτυχισμένη? Ναι, πώς? Ελένη, μη μου λες ψέματα. Εγώ σε ξέρω καλά. Κάτι μου κρύβεις. Πάμε κάπου να συζητήσουμε και να μου τα πεις. Ξέρεις, έχω να πληρώσω ένα γραμμάτιο και... Καλά, δεν θα αργήσουμε. Πάμε λιγάκι. Ποτέ δεν το φανταζόμουν ότι θα σε ξανασυναντούσα. Μήπως εγώ το φανταζόμουν, Ελένη? Βουνό με βουνό δεν σμίγει, ξέρεις. Να σου πω, όπως σε άφησα, έτσι ξαναβρίσκω. Ο σύζυγος τι κάνει? Ποιος? Ο άντρας σου λέω τι κάνει? Ο άντρας μου. Εγώ δεν παντρεύτηκα. Δεν παντρεύτηκες? Όχι. Γιατί, Ελένη? Γιατί? Θέλετε. Θυμάσαι τι μου έλεγες όταν έφυγες? Μου έγραφες τα γραμματά σου ότι θα γυρίσω, θα δουλέψω εδώ πέρα λίγο καιρό και μετά θα γυρίσω να... Για να σε φανταστώ. Ύστερα όμως τα γράμματα σταμάτησαν ξαφνικά. Σιωπή για χρόνια. Και δεν με ξέχασες, Ελένη. Εγώ στη θέση σου... Θα με ξεχνώσεις. Έτσι δεν είναι? Δεν ξέρω τι να σου πω, Ελενίτσα. Πώς να δικαιολογηθώ. Εγώ πιάστηκα πάρα πολύ καλά εκεί κάτω στην Αφρική. Δεν άφησα κροκόδιλο για κροκόδιλο ζωντανό. Σιγά σιγά όμως έπεισα τον εαυτό μου ότι δεν έχω κανένα δικαίωμα στη ζωή σου. Δεν φταίς εσύ, Περικλή μου. Εγώ δεν σε ξέχασα. Είσαι ευτυχισμένος? Εσύ τι λες, Ελενίτσα? Έκανες οικογένεια, παιδιά? Παιδιά. Μα ποια γυναίκα θα έρχονταν να ζήσει μαζί μου και κάτω μέσα στη μάγρια τη ζούγκλα? Κατά τα φαινόμενα θα με γυροκομίσουν τα ανήψια μου. Τα ανήψια σου? Από ποιον? Από τον Αναστάση και την Κέτη. Από τον Αναστάση και την Κέτη? Έλα, Χριστέ και Παναγιά. Πώς κάνανε αυτοί παιδιά και εγώ δεν το ξέρω. Δεν κοροϊδεύεις? Τι θα πεις σε κοροϊδεύω? Αυτό είδα με τα μάτια μου. Τώρα τι λες? Η Κέτη είναι αδελφική μου φίλη. Κάποιο λάθος θα κάνεις. Μουσταφά! Την καραπίνα μου, Μουσταφά! Ομογενής και κρεμμενής από το πιλάτι και το ψυχή στο φάλιρο. Σώθηκε την τελευταία στιγμή. Εφημερίδες! Εφημερίδες! Ο Σαλταπίδας αποπειράστηκε να πέσει από την Ακρόπολη. Εσώθηκε την τελευταία στιγμή, εφημερίδες! Εφημερίδες! Τρίτη απόπειρα του Περικλή Σαλταπίδα κατά Πιακινίνα. Εφημερίδες! Τρίτη απόπειρα του Περικλή Σαλταπίδα κατά Πιακινίνα. Τα πονεμένα τραγούδια του Περικλή Σαλταπίδα. Με ένα δίπλακο τα πονεμένα τραγούδια του Περικλή Σαλταπίδα. 6 απόπειρες απανωτές. Μα προς Θεού δεν προφταίνουμε να σας γλιτώνουμε, κύριε Σαλταπίδα. Είσαστε άνω ποταμών. 6 είπατε? 6. Και πώς είχα την εντύπωση ότι έκανα 7. Τέλος πάντων, την προσεχή φορά θα τα καταφέρω, κύριε Στυλ. Θα τα καταφέρω την προσεχή φορά. Μα γιατί επιμένετε? Διότι ο επιμένων νικά. Με πιάσανε οι κρυάτες, κύριε Στυλ, με πιάσανε οι κρυάτες. Προς Θεού, Αύγουστο μήνα κρυώνετε, το πλουρίζετε, μη χειρότερα. Κρυώνω, κυρία Συνόμε μου, κρυώνω. Ρίξτε μου βελέγες, ρίξτε μου χράνια. Κόφτε μου και βεντούσες, κυρία Συνόμε μου, να σας τα πω. Δεν μπορώ, δεν έχω κουβέντες, κυρία Συνόμε μου. Φέρε μια κουβέρτα. Έχετε συγκινήσει? Πώς δεν έχω, κυρία Συνόμε μου. Έχω εκείνο τον αναθεματισμένο, τον Αναστάση, εγώ. Κρυώνω, κύριε Συνόμε μου. Κρυώνω, κυρία Συνόμε μου, ρίξτε μου κουβέντες, κυρία Συνόμε μου. Τώρα, θα σας φέρουν.
Σπούδες οι κουβέρτες. Τώρα θα κουρέψουνε τα πρόβατα να τις συντάξετε. Αχ, μία μου φέρατε μονάχα, μία. Πρέπει να σας πάμε κάπου. Πώς τον είπατε αυτόν, Αναστάση? Να πάω εγώ σε αυτό το κομπάρι. Ποτέ. Εγώ δεν έχω κανέναν συγγενείο μου. Δεν θέλω να ξέρω κανέναν άνθρωπο, εγώ δεν θέλω. Η Ελενίτσα. Πού είναι η Ελενίτσα? Έχετε πυρετό. Μην εκνευρίζεστε, μην φωνάζετε. Θα πάθετε χειρότερα. Όχι, για την Ελενίτσα σας λέω. Τι μου λέτε? Θα πάθω χειρότερα να φωνάξω? Μουσταφά! Την κεραμπίνα μου, Μουσταφά! Βρε, δεν πρέπει. Δεν εσκίνεσαι. Σώπα τώρα, Θοδωρή, γιατί θα με κάνει να αισθάνομαι τύψη. Ναι, σε βλέπω, έχεις κοκκινήσει ολόκληρη. Δεν έπρεπε να του κάνετε όλη αυτή την κομπίνα. Είναι ντροπή σας. Εκμεταλλευτήκατε την καλοσύνη του. Ελενίτσα μου, ό,τι έγινε καθαρά για ψυχολογικούς λόγους. Μην νομίζεις δηλαδή... Καλά τώρα, Κυριακέτη μου, δεν τρώμε δάκια κουτόχορτο. Αυτά είναι παραμύθια για μικρά παιδιά. Ο Περικλής είναι ένας Άγιος άνθρωπος. Άγιος με όλη τη σημασία της λέξης. Το ξέρουμε αυτό. Και επειδή το ξέρετε, γι' αυτό του φερθήκατε έτσι, Ο καλός καλό δεν βρίσκεται στην Ελενίτσα. Από το Θεό να το έβρισε αφεντικό με το κακό που του έκανε στον ανθρώπου. Η Εύα με υπάτησε. Ήθελα να ξέρω, μωρέ, δεν έχετε καρδιά μέσα σας εσείς. Άρα και πού να είναι τώρα ο Χριστιανός και πού να βρίσκεται? Πρέπει να τρέξουμε, να ψάξουμε, να τον βρούμε, να του στήσουμε συγγνώμη. Ποιος ξέρει που να βολοδέρνει τώρα ο καημένος. Καλά ρε παιδιά, θα το μάθουμε από την αυριανή του απόπειρα. Ωραία, και κοροϊδία ο Παν. Λίγη τσίπα, δεν υπάρχει, λίγη τσίπα. Μα θα έρθει σπίτι να πάρει τα πράγματά του οπωσδήποτε. Δεν μπορεί να μην έρθει. Μα τους έτσι άλλους να ψάξουν να τον βρούνε, παιδάκι μου. Έστειλα τα παιδιά μου, έστειλα τον Άσο, έστειλα τον γαμπρό μου και τους είπα μόλις τον βρούνε να τον φέρουν σπίτι σου, Κυριακέτη μου. Άρρωστος άνθρωπος είναι να έχει τη βολή του. Τον βρήκανε, μπαμπά. Πού ήτανε? Δεν μιλάς σε εσάς? Πού τον βρήκε, παιδάκι μου? Στο πάρκο. Ήταν ξαπλωμένο σε ένα παγκάκι. Κουλουριασμένο σαν μικρό παιδί. Κρύωνε, έκλαιγε. Το πήγαμε σπίτι σας, Κυριακέτη. Έκλαιγε, είπε. Ποτάμι τα δάκρυα. Δεν κοίταξα ποτέ τον εαυτό μου, έλεγε. Την Ελενίτσα μου, την ευτυχία μου. Περικλή μου. Στο ταξί καθώς πηγαίναμε, του λέω κι εγώ. Ποτέ δεν είναι αργά, κύριε Περικλή μου. Δεν σας πήραν τα και τα χρόνια. Με κοίταξε καλά. Σταμάτησε να κλαίει και μου είπε: κοριτσάκι μου, είσαι μια μικρή σοφή. Τώρα ξέρω τι να κάνω. Ποτέ δεν είναι αργά για την ευτυχία. Είσαι γάιδαρος, βρε. Ο γάιδαρος ξεσαμάρωτος, βρε. Φύγε από εδώ να μην σε βλέπουν τα μάτια μου, βρε. Ρε, τι με κάνετε, βρε. Φύγε από εδώ, πάνω δεν μάθε. Φύγε. Φεύγω, Περικλή μου. Για να δω. Έρχομαι, Περικλή μου. Ο Κεφαλονίτη. Ρε Κεφαλονίτη. Είχες δίκιο ότι μου λέγες. Αυτοί εδώ με κοροϊδεύανε. Θέατρο μου παίζανε τόσα χρόνια. Ρε σίλι με κάνατε, βρε. Ρε σίλι με κάνατε, βρε. Ρε σίλι το σκυλιώνε, βρε. Πανάτε μάσας. Εμείς γίναμε ρεζίλοι, Περικλή μου. Εσύ ήσουνα και θα είσαι ο Λεβέντης μας. Εσύ είσαι ο Περικλής Αρταπίδας στο καμάρι από ολόκληρο το σόι μας. Και ολόκληρο το σόι μας, βρε ζώων. Οι μονάχοι μας έχουμε απομείνει στη ζωή. Ναι, αλλά 3 μέρες τώρα που ήσουν κρεβατωμένος, όλοι κάναμε σαν τρελοί. Όλοι σε κοιτάζαμε στα μάτια. Γιατί για μας είσαι ο πατέρας, ο αδερφός και ο θείος. 3 μέρες. 3 μέρες με κοιτάζατε στα μάτια όλοι. Και όλοι είσαστε που πάνω από το κρεβάτι. Όλοι. Και η Ελενίτσα. Προφανώς η Ελενίτσα. Ήταν. Ναι. Και η Ελενίτσα. Μέρα νύχτα ήταν πάνω από το προσκεφάλι σου. Σ' αγαπάει, μωρέ. Και δύσκολα βρίσκεις κοπέλα που αγαπάει τόσο πολύ. Δηλαδή, αν το καλοεξετάσεις, δεν είμαι και τόσο μαγκούφι στη ζωή. Στο χέρι σου είναι να ξεμαγκουφιάσεις. Κύριε Σαρταπίδη. Ναι. Θα ήθελα στα αληθινά να είσαστε θείος μου. Σας το λέω με όλη μου την καρδιά. Καλύτερα, παιδί μου, που δεν είμαι θείος σου. Γιατί αν ήμουν θείος σου εγώ, θα ήταν πατέρας σου αυτός ο τενεκές ο ξενάνωτος. Περικλή, με προσβάλλεις μπροστά στα μάτια των παιδιών μου. Παιδιών μου, τέλος πάντων. Σκιάσε! Είμαι τρελός εγώ! Νίκο, παιδί μου, πάρ' τη μερούλα από το χέρι. Και πηγαίνετε να ψάξετε για κανένα διαμέρισμα όσο είναι ακόμα καιρός. Τα λεφτά τα έχω καταθέσει στην τράπεζα. Στο όνομά σας είναι. Κύριε Σαλταπίδα. Έλα, παιδάκι μου. Εμένα δεν θα μου λείψουν από το μέτρημα τώρα. Κύριε Σαλταπίδα, δεν ξέρω αν είναι σωστό να μου... Και ποιος ξέρει, παιδί μου, ποιο είναι σωστό, ποιο είναι λάθος. Ποιο είναι ψέμα, ποιο είναι αλήθεια. Όλα έχουν μπερδευτεί όλα μέσα μου. Άντε, παιδιά. Άντε, πήγαινε στο καλό τώρα. Εμείς δεν φταίμε για τίποτα, κύριε Περικλή μας. Δεν πρέπει να μας κρατάτε κακία. Ποια κακία, παιδί μου. Τα έχω ξεχάσει όλα τώρα. Άντε, πηγαίνε στο καλό. Πού πάτε. Μη μας καθυστερείτε. Παπά. Πρέπει να πάμε για τις άδειες του γάμου. Βέβαια, έχουμε τρεχάματα. Γεια σας. Γεια σας. Κύριε Περικλή μου, τι να σας πω. Ντρέπουμε που σας βλέπω, δηλαδή ντρέπουμε εκ μέρους μου που σας βλέπω. Με συγχωρείτε πάρα πολύ, αλλά δεν βαριέσαι, Θοδωρή. Περασμένα ξεχασμένα. Είσαι τυχερός που έχεις τέτοια παιδιά. Βαριέσαι, έχουν κι άλλα τα βασανά τους. Δεν ρωτάς και εμένα να τις τραβάω. Ρώτα και εμένα που είμαι μαγκούφης εκγενετής. Δεν μου λες, Θοδωρή, μεθαύριο στην εκκλησία θα με αφήσεις και εμένα να συνοδεύσω τη Μερούλα. Όχι κι εσύ, μόνον εσύ. Και ξέρεις γιατί.
Και τη λεβεδιά. Δεν βαριέσαι. Η λεβεδιά μου έμεινε τώρα. Ναι, λοιπόν, εγώ τώρα πρέπει να φύγω για να σας αφήσω να ξεκουρατείς και να τα πούμε αργότερα, έτσι. Λοιπόν, au revoir. Άντε στο κάνω. Αναστάση! Τι θέλεις? Τι τρόπος είναι αυτός, Αναστάση, πώς μου μιλάς έτσι? Έτσι θέλω και μιλάω. Είμαι τρελός εγώ, το ξέρεις. Από τώρα και στο εξής πάνε όλα. Αρχηγός του σπιτιού είμαι εγώ. Ναι, Αναστάση μου, εσύ είπα εγώ, όχι. Αυτό σου είπε. Τι θέλεις λοιπόν? Ήθελα να σου πω, Αναστάση μου, γλυκιά μου, Αναστάση, ότι το φαΐ κάηκε. Κάηκε! Μη φωνάζεις, Αναστάση μου, και με σπαζοχολιάζει και κάηκε. Τώρα τι να κάνουμε, χάλασε και ο κόσμος. Άνθρωποι είμαστε, εμείς να είμαστε καλά. Θα πάμε σε ένα εστιατόριο να φάμε. Γνωρίστε! Νοικοκυρά να σου πετύχει. Και έτοιμο, και έτοιμο. Ζαλίζομαι, αγάπη μου. Και έτοιμο. Τι έπρεπε, και έτοιμο. Και είστε καλά, βρεζόν. Συνήρθε. Υπερκόπωση θα ήτανε. Όχι, όχι. Δεν είναι υπερκόπωση. Αυτή τη φορά δεν θα σε γελάσει με Περικλή. Είναι γεγονός. Αυτή τη φορά είμαι σίγουρη. Και τώρα, δηλαδή θέλεις να πεις ότι... Περικλή μου, αλήθεια δεν ήθελες. Θα πάσεις. Τα κατάφερες, πρεζόν! Ώρες είναι τώρα να μου γράψετε ότι κάνατε οχτάτιμα. Όχι, Περικλή, έλειωσα τα ψέματα. Έλα, Πάμε μέσα. Έλα στο κρεβατάκι μας. Έλα στο ξεπού. Σιγά, βρεζόν, πιάστηνε, θα πέσει η γυναίκα. Σηκώθηκε. Ελένη, πόσες φορές πρέπει να σου ζητήσω συγγνώμη? Συγγνώμη, γιατί, τι μου έκανε? Και τι δεν σου έκανα, θες να πεις. Είσαι ίσως ο μόνος άνθρωπος στη ζωή μου που δεν μου είπες ψέματα. Κι εγώ, αντί να σε ευχαριστήσω, σε πίκρανα, Ελένη. Χαράμισες τη ζωή σου για μένα. Άξιζε, Ελένη, την αγάπη σου. Δεν σου κρατώ κακία. Ήσουν πάντα υπέροχος. Οι αναποδιές φταίνε που δεν καταφέραμε να ενώσουμε τις τύχες μας. Χρόνο με το χρόνο. Μέρα με την ημέρα περίμενα το γυρισμό σου. Έκανα όνειρα. Τώρα όμως... Πίστεψέ με, ποτέ δεν έπαψα να σε σκέφτομαι. Εγώ ποτέ δεν έπαψα να σε περιμένω. Τότε λοιπόν, θες να έρθεις μαζί μου? Μαζί σου, πού? Στην Αφρική. Έχει και εκεί παπάδες να μας παντρέψουνε. Θα μας παντρέψουνε? Ναι, όχι, Περικλή μου. Δεν είσαι υποχρεωμένος να υποσχεθείς κάτι τέτοιο για να εξηλαιωθείς. Μα δεν είναι υπόσχεση. Είναι το όνειρο μιας ολόκληρης ζωής. Σε λάτρεψα, Ελένη. Σε όλη μου τη ζωή. Σε σκεφτόμουν πάντοτε στα όνειρά μου. Αλλά τώρα μετάνιωσα για όλα αυτά. Ελένη, σου ζητώ να με συγχωρέσεις που σε έκανα τόσα χρόνια να με περιμένεις. Αν μου πεις το ναι, θα παντρέψω πρώτα τα παιδιά και μετά θα φύγουμε μαζί για την Αφρική. Θέλεις, Ελένη? Καλημέρα, κύριε. Καλημέρα, Μουσταφά. Πού είναι ο άντρας μου? Βρίσκει λίγο κεφαλονίτη και μετά λέει έρχεται. Άμα δεν περάσει κάθε μέρα από τον μπαρ να μαλώσει με τον Γεράσιμο, δεν ησυχάζει, Κύριο Γκρικόρη που έχει μπαρ λέει ότι έχουνε αίμα τους φασαρία. Ακούσε εκεί που θα μου πει εμένα ο κεφαλονίτης.
Κεφαλονίτης για το σόι μου. Αυτοί με λατρεύουν. Αλλά δεν φταίει αυτός. Φταίω εγώ που κάθομαι και του δίνω σημασία. Άλλη φουρτουνιασμένος μου, ήρθες αγάπη μου. Μα τι πάλι. Έχω ποτέ μπουνάτσα όταν μιλάω με αυτόν τον Κεφαλονίτη τον Γεράσιμο. Αγάπη μου, ξέρεις κάτι. Αποφάσισα να κάτσω λιγάκι στο σπίτι μας, να ησυχάσω. Δεν μπορώ πια άλλο. Έχω κουραστεί. Και έχω βγάλει και το λάδι αυτού του Μουσταφά. Του φίλου μου, του αγαπημένου μας του Μουσταφά. Θα κάτσω κοντά σου, αγάπη μου. Κοντά σου. Εδώ κοντά στο σπιτάκι μας. Κύριε Μανολάκη, τηλεγράφημα από την Ελλάδα, κύριε Περικλά. Α, μάλιστα. Από τον Αναστάση θα είναι. Η Μέρη γέννησε. Τι έκανε? Αγόρι. Αμόρε, το αστόχισα πού σου δώσει. Έχεις άλλο ένα τηλεγράφημα. Πού το παιδί μου? Εν το Περικλά. Όλο τηλεγραφήματα σίγουρα. Και ο Νίκος έκανε αγόρι. Νίκο γέννησε αγόρι. Όχι βρε, η Μερούλα γέννησε. Ψάψες αγάπη μου. Τι είσαι Ελένησα μου? Τίποτα, μια άλλη. Νομίζω ότι... Δηλαδή θες να πεις ότι... Ναι, Περικλή μου, αυτό είναι. Είμαι τρελός εγώ. Τρελός από χαρά. Δηλαδή θα με κάνεις παπά? Λουνός εδώ.